και κύριοι, καλησπέρα σας. Μία εβδομάδα πριν, η Κρήτη θυμόταν τον Εγκέλαδο και θυμόταν όλα αυτά τα οποία συνήθως έρχονται στη μνήμη μας όταν μας έρθει ο μουσαφίρης χωρίς να μας προειδοποιήσει, απρόσκλητα, για μια βεγγέρα ξαφνική. Μια βεγγέρα η οποία μας αναστάτωσε, μας υπενθύμησε ότι πρέπει να είμαστε πάντα σε εγρήγορση, μας προβλημάτισε, όχι όμως στο βαθμό που θα έπρεπε, τουλάχιστον κατά την υποκειμενική μου άποψη, ούτως ώστε να μπορέσουμε να βάλουμε το θέμα Εγκέλαδος στην καθημερινότητά μας και επιτέλους να μάθουμε να συμβιώνουμε με τα Ρίχτερ. Είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο, το ανοίγουμε, θα προσπαθήσουμε να δούμε τις περισσότερες από τις παραμέτρους που σχετίζονται με τα Ρίχτερ από όλες τις πλευρές, από το επιστημονικό, από το επίπεδο της πολιτικής προστασίας, ακόμα και από το ιστορικό, διότι η ιστορία και σε αυτές τις περιπτώσεις έχει την δική της δυναμική και την δική της σημασία. Να σας παρουσιάσω λοιπόν τους καλεσμένους σας. Πρώτα απ' όλα ο κύριος Γιάννης Χαρονίτης, ο πρόεδρος της διοικούσας του ΤΕΤΑΚ, ο κύριος Χαράλαμπος Φασουλάς, γεωλόγος του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας, με το οποίο έχουμε συνεργαστεί πολλές φορές σε θέματα σεισμών. Ο κύριος Μαρίνος Πατακός, ο προϊστάμενος πολιτικής προστασίας του Δήμου Ηρακλείου. Ο κύριος Ευρυπίδης Κουκεδάκης, Περιφερειάρχης Ηρακλείου. Ο καλός συνάδελφος ο Γιώργος Παπαδάκης, ο οποίος γιορτάζει σήμερα. Οπότε οι ευχές είναι πολλών Ρίχτερ για την γιορτή του. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε με το χρονικό. Να θυμηθούμε λίγο τι συνέβη πριν από μία εβδομάδα, όταν 6,2 Ρίχτερ μας αναστάτωσαν όλους, μας ταρακούνησαν γερά. Επαναλαμβάνω όμως, όχι τόσο γερά όσο θα έπρεπε. Ήταν ένας σεισμός ο οποίος γεννήθηκε στην αρχή του λεγόμενου σεισμικού ηφαιστειακού τόξου του Νότιου Αιγαίου, το οποίο ξεκινάει από την Κάσο και την Κάρπαθο, περνάει νότια της Κρήτης και ανεβαίνει προς τα Δωδεκάνησα. Είναι η πιο σεισμογενής περιοχή, νομίζω, της Ανατολικής Μεσογείου. Δεν ξέρω αν θα συμφωνήσει ο κ. Βασουλάς μαζί μου. Ήταν επιφανειακός σεισμός, γι' αυτό τον λόγο έγινε ιδιαίτερα αισθητός και οι σεισμολόγοι εμφανίστηκαν από την πρώτη στιγμή καθησυχαστικοί ότι πρόκειται για τον κύριο σεισμό, λέγοντας πολύ χαρακτηριστικά ότι ήταν μπαμ και κάτω. Έτσι δεν είναι, κύριε Βασούλα? Νομίζω ότι είστε πιο ειδικός για να μας δώσετε λίγο την ταυτότητα των Ρίχτερ της προηγούμενης Πέμπτης. Ναι, θα συμφωνήσω μαζί σας ότι το σημείο στο οποίο εκδηλώθηκε ο σεισμός είναι από τις πιο σεισμογενείς περιοχές στην Ευρώπη. Η πιο σεισμογενής βέβαια είναι η Τεπτάνησα, όπως γνωρίζουμε. Και στη συνέχεια ακολουθεί το σεισμικό τόξο του Νοτίου Αιγαίου. Και η ευρύτερη περιοχή είναι μια περιοχή η οποία κατά καιρούς έχει δώσει πολύ ισχυρούς σεισμούς. Θυμίζω ότι το 1926 είχε δώσει περίπου 8 Ρίχτερ, πιο βόρεια βέβαια, στη Ρόδο. Κατά συνέπεια είναι μια από τις περιοχές οι οποίες είναι επίφοβες και έχουν αυξημένη επικινδυνότητα. Ο συγκεκριμένος σεισμός προήλθε από ένα, όπως λέμε εμείς οι γεωλόγοι, ένα πλάγιο ρήγμα, που σημαίνει δηλαδή ότι τα πετρώματα αναγκαστικά κινήθηκαν οριζόντια μεταξύ τους, γλίστρησε το ένα δίπλα στο άλλο. Αυτά τα ρήγματα συνήθως ξεκινάνε από την επιφάνεια της γης και μπορεί να φτάσουν μέχρι βάθος μερικών δεκάδων χιλιόμετρων και συνήθως λοιπόν δίνουν επιφανειακούς σεισμούς. Και έχουν αυτό το χαρακτηριστικό ότι σπάνια θα δώσουν προς σεισμούς. Κατευθείαν δίνουν ένα πολύ μεγάλο σεισμό και στη συνέχεια βέβαια ακολουθούνται από ένα πλήθος μετασεισμών, όπως είχαμε στην προκειμένη περίπτωση που ξεπέρασε τους 35-40, αν θυμάμαι το νούμερο. Και βέβαια έχουν και μια ιδιαιτερότητα, την οποία νομίζω ότι νιώσαμε όλοι, όσον αφορά τη δόνηση που διαχέεται στον χώρο. Δεν είναι ο συνηθισμένος σεισμός που μπορεί να κάνει καταρχήν ένα κατακόρυφο κούνημα και στη συνέχεια να νιώσουμε μια οριζόντια ταλάντωση. Ήταν κάπως πιο σύνθετο και είχε και μια μεγάλη διάρκεια που ζάλισε πολλούς και νόμιζαν ότι είναι σαν μια βάρκα που κουνιέται. Σαν να περπατάς πάνω σε ζελέ, που ξαναλέει ένας Εγγλέζος τουρίστας, ο οποίος πρώτη φορά στη ζωή του βίωσε σεισμό. Και για να το πω λαϊκά, έπαθε πλάκα ο άνθρωπος. Γιατί άκουγε earthquake, του φαινόταν κάτι πολύ εξωτικό. Στην Ιεράπετρα έγινε αυτό. Με δεδομένο βέβαια ότι οι Βρετανοί, άμα δουν σεισμό 3 Ρίχτερ, γίνεται πρώτο θέμα στις εφημερίδες τους. Έτσι, είναι κάτι πρωτόγνωρο για αυτούς. Θέλω να ρωτήσω, ποια ήταν η πρώτη σκέψη από πλευράς περιφέρειας, εσάς προσωπικά, κύριε Κουκεδάκη, όταν έγινε ο σεισμός? Τι σκεφτήκατε, τι ήταν το πρώτο πράγμα που σας ανησύχησε ενδεχομένως, ή την πρώτη κίνηση που κάνατε για να βεβαιωθείτε ότι όλα πάνε καλά? Εγώ τώρα δεν ήμουν σαν τον τουρίστα στην Ιεράπετρα, διότι ενώ ήμουν στο σπίτι μου, τον πήρα χαμπάρι. Και το είδα στην τηλεόραση και είδα τον κύριο Λέκα να καθησυχάζει και ηρέμησα. Πήρα αμέσως την πυροσβεστική. Υπόγειο ήταν το σπίτι? Όχι, μια χαρά είναι, αλλά φαίνεται πως δεν μπορώ να το αντιληφθώ πως δεν το πήρα χαμπάρι. Είδα τον κύριο Λέκα να μας διαβεβαιώνει από την πρώτη στιγμή ότι πρόκειται για τον κύριο σεισμό και ότι
δεν έχουν δημιουργηθεί ιδιαίτερα προβλήματα. Αμέσως δηλαδή βγήκε ο άνθρωπος. Επικοινώνησα και με την πυροσβεστική και είδα ότι δεν έχουμε, και την αστυνομία, ότι δεν έχουν αναφερθεί προβλήματα και ηρέμησα. Γιατί διαφορετικά, πραγματικά, χωρίς να θέλουμε να ανησυχήσουμε κανένα, πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Ως χώρα, γενικώς, δεν έχουμε επενδύσει όσο χρειάζεται ή πολλές φορές καθόλου δεν επενδύουμε σε θέματα πολιτικής προστασίας. Γιατί δεν είναι μόνο οι σεισμοί, είναι και άλλα μεγάλα φυσικά φαινόμενα, πολύ πιο καθημερινά, όπως είναι οι πλημμύρες, όπως είναι τα χιόνια, όπως είναι οι φωτιές, γιατί δεν δημιουργούν τους ίδιους κινδύνους με ένα τέτοιο γεγονός. Και πρέπει να πούμε ότι αυτός ο σεισμός ήταν πολύ μεγάλος για τα δεδομένα. 6,1 έχει ισοπεδώσει περιοχές. Και η Κρήτη άντεξε, που αυτό σημαίνει ότι έχουμε καλή αντισυσμική θωράκιση των κατασκευών. Και πρέπει να συνοήσουμε και κάτι αυτό άλλο. Πρέπει να το επισημάνουμε. Εγώ εκείνο που θέλω να βάλω στην κουβέντα και να την κάνουμε με τους πολίτες είναι να βάλουμε την οργάνωση. Που η οργάνωση είναι δύσκολη και ταυτόχρονα εύκολη. Το δύσκολο είναι την ώρα της κρίσης. Αλλά αυτό που το προετοιμάζεις πριν την κρίση. Και είναι κυρίως η ενημέρωση των πολιτών. Για να μην μονοπολώ την συζήτηση, να πω ότι στα σχολιά γίνεται δουλειά και μπορεί να ενταθεί. Η κοινωνία όμως δεν είναι ενημερωμένη και έχουμε ευθύνη. Έχουν βγει έντυπα, καλέστητα, κρατάει ο φίλος μου Μαρίνος μερικά. Δεν έφερα εγώ που είπα, έχουν βγει από το παρελθόν. Έχουμε και στο διαδίκτυο πληροφορίες. Εγώ θα κλείσω λέγοντας ότι η πολιτική προστασία θέλει σχέδιο. Έχουμε πολλά σχέδια, ανεφάρμοστα πολλές φορές, ακατανόητα τις περισσότερες και δεν τα ξέρουν καλά ούτε εκείνοι που πρέπει να τα χειριστούν. Αλλά αυτό που χρειάζεται κυρίως η πολιτική προστασία είναι ενημέρωση και ψυχή την ώρα της κρίσης. Υπάρχει όμως και μια άλλη παράμετρο, στην οποία συζητούσαμε πριν ξεκινήσει η εκπομπή και με τον κύριο Πατακό, από τον οποίο θέλω την προσωπική του άποψη, το γεγονός ότι μπορεί να υπάρχει πληθώρα πληροφορίας, αλλά πρέπει να δώσει το έναυσμα στον πολίτη για να μπορέσει να χρησιμοποιήσει αυτή την πληροφορία, να κάνει το κλικ στο διαδίκτυο ή να ανοίξει ένα φυλάδιο ή να ψάξει λίγο περισσότερο και να δει τι ακριβώς συμβαίνει με το θέμα, για παράδειγμα, των Ρίχτερ. Γιατί δεν είναι μόνο τα Ρίχτερ όπως θα δούμε στην πορεία. Είμαστε ευάλωτοι από πάρα πολλές πλευρές ως νησί και ως Ηράκλειο. Έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Πώς μπορούμε λοιπόν να κάνουμε δελεαστικό στον πολίτη, να του δώσουμε την ανάγκη για να μπορέσει να πάρει αυτή την πληροφορία? Όπως γνωρίζετε πολύ καλά, ο σεισμός είναι ένα φαινόμενο το οποίο δεν προειδοποιεί. Τα περισσότερα από τα ακραία φυσικά ή καιρικά φαινόμενα, η επιστήμη έχει καταφέρει να φτάσει σε ένα επίπεδο μιας σταθερής, μικρής ή μακράς πρόβλεψης. Για το λόγο λοιπόν αυτό πιστεύω ότι και εμείς σαν εκπρόσωποι της πολιτείας και δημόσιων φορέων που υπηρετούμε την πολιτική προστασία, αλλά περισσότερο και οι πολίτες, πρέπει για να αντιμετωπίσουν αυτό το φαινόμενο με ψυχραιμία και αποτελεσματικότητα να έχουν σωστή ενημέρωση. Σωστά ο κύριος Κουκιαδάκης επικεντρώθηκε ξεκινώντας τη συζήτηση για τη ελλειπή ενημέρωση των πολιτών, καθώς επίσης εκείνο που έχω να παρατηρήσω εγώ το λίγο διάστημα αυτό των 8 μηνών που έχω την ευθύνη της πολιτικής προστασίας στο Δήμο Ηρακλείου είναι και η οργάνωση του προσωπικού και η δική μας οργάνωση, αυτού καθεαυτή δηλαδή. Και εννοώ ότι τα σχέδια είναι πολύ καλά. Η πολιτική προστασία στο Δήμο Ηρακλείου είναι οργανωμένη και είμαι υπερήφανος. Θα ήθελα να το δηλώσω αυτό δημοσίως, που υπηρετώ αυτή τη στιγμή, αυτή την περίοδο, την πολιτική προστασία στο Δήμο Ηρακλείου. Γιατί είδα σχέδια τα εμπεριστατωμένα, πλήρη και αποτελεσματικά, εφόσον από εμάς και από αυτούς που τα υπηρετήσουν υπάρξει κατάλληλη οργάνωση και εφαρμογή. Γι' αυτό λοιπόν ξεκινάω τη συζήτηση δηλώνοντας ότι 2 είναι τα βασικά θέματα, ειδικά για την πολιτική προστασία: η ενημέρωση των πολιτών, των υπηρετούντων αυτήν, και η οργάνωση για την εφαρμογή όταν θα τύχει το ξαφνικό συμβάν και ειδικά των σεισμών. Αυτό είναι το θέμα. Όταν θα μας τύχει, κύριε Χαρονίδη, πώς σας βρήκε ο σεισμός? Κοιτάξτε, καταρχάς θα πρέπει να πω ότι αυτός ο σεισμός μας έδωσε 3 πολύ χρήσιμα συμπεράσματα.
Το πρώτο συμπέρασμα είναι ότι τα κτίρια αντέδρασαν σωστά. Αποδεικνύεται εν την πράγμαση ότι έχουμε ίσως τον πιο αυστηρό κανονισμό αντισυσμικό στην Ευρώπη και σίγουρα ένα από τους πιο αυστηρούς στον κόσμο. Γι' αυτό και δεν αναφέρθηκαν ζημιές είτε εκτεταμένες είτε μεμονωμένες. Άλλο ένα πολύ σημαντικό είναι ότι έχουμε τη θάλασσα γύρω μας και οι περισσότεροι σεισμοί γίνονται εκεί, οπότε έχουμε μία απόσταση που μας προστατεύει, όχι η θάλασσα αυτή καθεαυτή, αλλά έχουμε μία απόσταση η οποία μας προστατεύει. Το τρίτο όμως και ίσως το βασικότερο είναι ότι δυστυχώς οι άνθρωποι δεν ανταποκρίθηκαν σωστά και δεν εννοώ οι υπηρεσίες, εννοώ οι ίδιοι οι πολίτες. Αντέδρασαν με έναν αδικαιολόγητο πανικό, ο οποίος δεν συμβαίνει σε άλλες περιοχές του κόσμου και αυτό το πράγμα ακριβώς καταδεικνύει και το έλλειμμα παιδείας το οποίο υπάρχει, το έλλειμμα της ενημέρωσης, το οποίο είναι διαχρονικό δυστυχώς. Εννοείται το ότι βγήκαν στον κόσμο, στον δρόμο, με συγχωρείτε. Ότι δεν αντιδράσανε σωστά. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές αντιδράσεις που πρέπει να κάνει ο πολίτης κατά τη διάρκεια, πριν, κατά τη διάρκεια και μετά το σεισμό. Είχα την χαρά πριν από ένα μήνα περίπου να με καλέσουν από το 43ο και το 36ο νηπιαγωγείο να τους κάνουμε ένα μάθημα στα παιδιά για τους σεισμούς, όπου πραγματικά τα παιδιά μετά πήγαν και στο σπίτι και αρχίσανε και εκπαιδεύανε τους παππούδες, τις γιαγιάδες και τους γονείς. Κάτι το οποίο το θεωρώ πολύ επιτυχημένο. Είδα όμως και στους ίδιους εκπαιδευτικούς, αλλά και στους γονείς που επικοινωνήσαμε αργότερα, ότι πολλά από αυτά τα πράγματα δεν τα γνωρίζανε. Ας πούμε το κλασικό τρίπτυχο που έχουν οι Αμερικάνοι, drop, cover, stay, το δικό μας δηλαδή πέσε, καλύψου, μείνε, δεν το εφαρμόζει κανείς. Δεν είναι πάντα το πιο σωστό να πας κάτω από ένα τραπέζι. Λειτουργεί το ένστικτο εδώ, ακριβώς θέλω να πω. Επειδή λοιπόν λειτουργεί το ένστικτο και δεν λειτουργεί κάτι το οποίο το κάνουμε μέσα από μια συνεχή εκπαίδευση και άρα εκείνη τη στιγμή δεν λειτουργεί το ένστικτο ή μάλλον λειτουργεί το ένστικτο, αλλά λειτουργεί το ένστικτο της εκπαίδευσης που έχουμε, κάνουμε εντελώς λάθος κινήσεις. Ένα απλό παράδειγμα. Δεν είναι πάντα και το πιο σωστό να πας να μπεις κάτω από ένα τραπέζι. Αν στο τραπέζι πάνω, όπως έχουμε συνηθίσει, να έχουμε τα απαραίτητα τραπεζομάντιλα και πολλά γυαλικά, τα οποία μειώνουν και την τριβή λόγω του τραπεζομάντιλου που υπάρχει μεταξύ τραπεζιού και των γυαλικών αυτών, κινδυνεύουμε να τραυματιστούμε από αυτά τα γυαλικά. Ή αν ένα τραπέζι είναι δίπλα σε ένα παράθυρο, καλό θα ήταν να μην πάμε να πούμε κάτω από αυτό το τραπέζι, γιατί κινδυνεύει να σπάσει το παράθυρο και να τραυματιστούμε. Πράγματα τα οποία γίνονται αντιληπτά μέσα από μια συνεχή εκπαίδευση, μέσα από μια συνεχή ενημέρωση. Αυτό νομίζω ότι ήταν το μεγαλύτερο μάθημα που μας έδωσε αυτός ο σεισμός και νομίζω ότι είναι και ένα έναυσμα και μέσα από αυτή την εκπομπή να μπορέσουμε να περάσουμε άλλα μηνύματα, αλλά να προωθήσουμε και δράσεις. Βασικά πρέπει να δημιουργηθεί αυτή η ανάγκη και μια που είπε ο κ. Καραγιώτης για ενημέρωση, θα ήθελα να ρωτήσω τον Γιώργο, μια που είμαστε οι άμεσα εμπλεκόμενοι στο θέμα της ενημέρωσης, ότι τουλάχιστον όσον αφορά σε εμάς, να ευλογήσουμε και λίγο τα χέρια μας, η ενημέρωση είναι στον ύψιστο βαθμό κάθε φορά που θα συμβεί ένα σεισμός και όχι μόνο όταν θα συμβεί ένα σεισμός, αλλά κάθε φορά που θα προκύψει ανάγκη ενημέρωσης για ένα σεισμό, για να προλάβουμε τις εξελίξεις. Είμαστε προσεκτικοί όμως. Ακριβώς. Προσπαθούμε πάντα να είμαστε προσεκτικοί. Και να φέρουμε και το παράδειγμα. Είναι πολύ σημαντικό να μην περάσουμε στον κόσμο το μήνυμα του τρόμου ή του φόβου. Αλλά πραγματικά ότι αυτό που λέμε, το λέμε για το μακρινό καλό. Δεν το λέμε. Στην Ιαπωνία που εκπαιδεύονται κάθε 10 μέρες, δεν το κάνουν γιατί φοβούνται ή έχουν μια τρομολαγνία. Το κάνουν γιατί πραγματικά είναι μια ανάγκη. Και έτσι θα πρέπει να το δούμε, ότι είναι μια ανάγκη. Ζούμε σε μια από τις πιο σεισμογενείς χώρες, άρα αυτό που πρέπει να κάνουμε για να είμαστε προστατευμένοι ουσιαστικά, εκτός από τα κτίρια μας, τα οποία τα κάνουμε σωστά, υπάρχουν κάποια περιορισμένα προβλήματα. Πάνω σε αυτό, αλλά να ολοκληρώσουμε την ενότητα έτσι όπως την έθεσε ο Σταύρος. Λίγες μέρες, όλος τυχαίως, πριν συμβούν τα 6,2 ρίχτερ, κάποια portals, όχι επίσημα, της πλάκας, από αυτά που έχει γεμίσει το διαδικτύο, είχα αναπαράγει ένα περίφημο δημοσίευμα της Le Monde.
του 2013 ή του 2011. Το οποίο μιλούσε για την πιθανότητα ενός μεγάλου σεισμού στη Μεσόγειο συνολικά, 9 Ρίχτερ κλπ. Το είχαν αναπαράγει ως παιδιά, έρχεται ο σεισμός. Είχαν πάρει και εδώ άνθρωποι και ρωτάγανε τι γίνεται. Και μάλιστα στο συγκεκριμένο δημοσίευμα, ο συνάδελφος ο οποίος ασχολείται χρόνια, είχε απαντήσει και ο κύριος Φασουλάς ήδη από εκείνη την περίοδο, εξηγώντας βεβαίως και τι ήθελε να πει η Le Monde και πώς είχε αναπαραχθεί και τότε λάθος. Θεωρώ, εντάξει, δεν ευλογούμε τα γένια μας, ανήκουμε σε μια κατηγορία δημοσιογράφων που προσπαθούν πραγματικά να ενημερώνουν την κοινή γνώμη και για να μαθαίνουμε και εμείς την αλήθεια πρώτα. Καλό είναι λοιπόν ο κόσμος να τα προσέχει λίγο αυτά. Και ειδικά ακριβώς σήμερα με το διαδίκτυο, γιατί ο πανικός διασπείρεται πολύ εύκολα και είναι ό,τι χειρότερο. Αυτό ακριβώς που λέτε όλοι αυτή τη στιγμή. Πάντως, ξέρετε, υπάρχει στο θέμα της πολιτικής προστασίας γενικά ένα τεράστιο έλλειμμα γνώσης και βασικής γνώσης και δεν αφορά μόνο στην Ελλάδα. Αφορά, θα έλεγα, και σε όλο τον κόσμο. Παίρνω αφορμή με ένα άλλο παράδειγμα, κάποιο email που είχε κυκλοφορήσει προ καιρού από κάποιον Γάλλο διασώστη που έλεγε ότι δεν πρέπει να μπαίνουμε κάτω από το τραπέζι. Αυτό το email διακινήθηκε με διάφορους τρόπους, από εφημερίδες, από μέσα, από το διαδίκτυο κτλ. Και δημιούργησε μια σύγχυση σε σημείο που ανάγκασε την Αμερικάνικη Γεωλογική Υπηρεσία, την αντίστοιχη Ιαπωνική Υπηρεσία και τον ΟΑΣ να βγάλουν διευκρίνηση και να πούν ότι αυτό το email δεν ισχύει. Ισχύει ο κανόνας ότι πρέπει να προστατεύσουμε το κεφάλι μας οπουδήποτε και με οποιοδήποτε τρόπο. Το κεφάλι και τον αυσιάνα. Το κεφάλι οπωσδήποτε. Κεφάλι και αυσιάνα. Με οποιοδήποτε τρόπο. Αυτό λοιπόν το έλλειμμα γνώσης είναι τεράστιο και σας λέω ότι έχει μέσα από τις διάφορες δραστηριότητες που έχουμε σαν μουσείο, έχουμε διαπιστώσει ότι αυτό το βρίσκουμε ακόμα και σε φορείς ή ανθρώπους που ασχολούνται με την πολιτική προστασία. Μας έχουν ενημερώσει, για παράδειγμα γονείς, ότι μετά από μια άσκηση που έγινε στο σχολείο, τα παιδιά τους αντιμετώπισαν προβλήματα ύπνου για μεγάλο χρονικό διάστημα λόγω του τρόπου με τον οποίο έγινε η άσκηση. Έχω τύχει προσωπικά να γίνονται παρουσιάσεις σε παιδιά δείχνοντας τέτοιες καταστροφές που σίγουρα δημιουργούν τεράστια τραύματα στα παιδιά. Ακριβώς, είναι θέμα το πώς θα παρουσιάσει το κίνδυνο. Υπάρχει ένα τεράστιο έλλειμμα. Υπάρχει μια βασική αρχή. Δεν είναι θέμα να μην γνωρίζεις τον κίνδυνο. Πρέπει να ξέρεις τον κίνδυνο για να μπορέσεις να τον αντιμετωπίσεις και να τον βάλεις στις σωστές του διαστάσεις. Πρέπει όμως να πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε με τη συζήτηση αρχίσει να αποκτά πολλούς μετασυσμούς. Επιστρέψαμε στον τηλεοπτικό αέρα σε μια συζήτηση ακτινογράφησης του φαινομένου του σεισμού, των πολλαπλών διαστάσεων που έχει και του τρόπου αντιμετώπισης του, που είναι το πιο βασικό ζητούμενο, διότι όπως πρέπει να λέμε συνεχώς μέχρι να το εμπεδώσουμε και να το κάνουμε τρόπο ζωής, πρέπει να μάθουμε να συμβιώνουμε με τον εγκέλαδο και όχι μονάχα κάθε φορά που θα μας χτυπήσει την πόρτα και θα αναστατώσει τη ζωή μας. Μιλώντας όμως για Ρίχτερ, μιλώντας για την κλίμακα Ρίχτερ και για τους σεισμούς, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε την ιστορικότητά τους για να καταλάβουμε πόσο σημαντικός είναι ο κίνδυνος που μας αφορά και εμάς άμεσα. 9,5 Ρίχτερ είναι ο πιο ισχυρός καταστρεπτικός σεισμός που έχει καταγραφεί στον κόσμο και σημειώθηκε το 1960 στη Χιλή με απολογισμό περί τους 6.000 νεκρούς. Ο εγκέλαδος προκάλεσε παλιροϊκό κύμα που έπληξε μια τεράστια περιοχή από τη Χιλή έως την Ιαπωνία και από την νοτιοανατολική Αυστραλία έως την Αλάσκα. Ο πιο ισχυρός σύγχρονος σεισμός ήταν εκείνος του 2004 με 9,1 Ρίχτερ στον Ινδικό ωκεανό, με επίκεντρο κοντά στην δυτική ακτή της Σουμάτρας, ο οποίος προκάλεσε το πανίσχυρο τσουνάμι σε ολόκληρο τον Ινδικό ωκεανό, τσακίσοντας την Ινδονησία, τη Σρι Λάνκα, την Ινδία και την Ταϊλάνδη. Οι μνήμες παραμένουν νοπές, με τον απολογισμό να καταγράφει 230.000 νεκρούς, όλους από το παλιροϊκό κύμα και κανέναν από το σεισμό. Γνωστός και ως ο μεγάλος σεισμός της Αλάσκας, έχει μείνει στην ιστορία το ξύπνημα του εγκέλαδου το 1964. Ήταν ο ισχυρότερος σεισμός που σημειώθηκε στη Βόρεια Αμερική, έντασης 9,2 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ με 131 νεκρούς.
Αξιοσημείωτη λεπτομέρεια είναι ότι ο σεισμός διήρκησε περίπου 5 λεπτά. Από τους πιο τρομακτικούς φωνικούς σεισμούς των τελευταίων χρόνων ήταν εκείνος του 2010 στη Χίλη, με μέγεθος 8,8 ρίχτερ, ο οποίος στα 3 λεπτά που διήρκησε μίκρινε τη μέρα κατά 1,26 μικροδευτερόλεπτα και μετακίνησε τον άξονα της γης κατά 7,62 εκατοστά. Ο πλανήτης δεν μπορεί να ξεχάσει ακόμη και τα ρίχτερ της Φουκουσίμα στις 11 Μαρτίου 2011. Τα 9 ρίχτερ συγκλώνησαν την Ιαπωνία σύοντας την γη για 5 λεπτά και προκάλεσαν ένα από τα χειρότερα παλιροϊκά κύματα στον Ειρηνικό ωκεανό με ύψος μέχρι και 10 μέτρα. Από το σεισμό εκείνο η διάρκεια της ημέρας στη γη μίκρινε κατά 1,8 μικροδευτερόλεπτα, ενώ ο άξονας του πλανήτη μετακινήθηκε κατά περίπου 10 εκατοστά. Συνέπεια αυτής της τραγωδίας ήταν η καταστροφή στον πυρηνικό σταθμό της Φουκουσίμα. Τέλος, πάνω από 300.000 νεκρούς άφησαν πίσω τους τα 7 ρίχτερ που χτύπησαν την πρωτεύουσα της Αϊτής, Πορτο-Πρέντς, με εστιακό βάθος μόλις 10 χιλιόμετρα τον Ιανουάριο του 2010. Ο μεγαλύτερος ιστορικά καταγεγραμμένος σεισμός όμως στην περιοχή μας και ειδικά εκείνη της Κρήτης ήταν αυτός της 21ης Ιουλίου 365 μετά Χριστόν, όταν ο Εγγέλεαδος ξύπνησε από τον ταραγμένο ύπνο του με ένταση πάνω από 8 ρίχτερ, κατ' εκτίμηση 8,3 στα Φαλάσσαρνα. Ήταν τέτοια η δύναμή του που προκάλεσε ανύψωση της Δυτικής Κρήτης κατά περίπου 6 με 10 μέτρα. Προκάλεσε το παλιροϊκό κύμα το οποίο έπληξε το μεγαλύτερο μέρος των ακτών της Ανατολικής Μεσογείου και μετακίνησε ολόκληρη την Κρήτη, όπως εκτιμούν σήμερα οι επιστήμονες, κατά 15 με 20 μέτρα προς τα νοτιοδυτικά πάνω από το βυθιζόμενο φλοιό της Μεσογείου. Από τους ιστορικά 613 μεγάλους σεισμούς που γνωρίζουμε στον ελληνικό χώρο, εκείνος στα Φαλάσσαρνα ήταν ο μεγαλύτερος, ενώ τουλάχιστον 41 από αυτούς προκάλεσαν τσουνάμι, με πιο πρόσφατο εκείνο της 9ης Ιουλίου 1956 στην Αμοργό, ενώ αξιοσημείωτο ήταν και το παλιροϊκό κύμα που προκάλεσε η πρόσφατη έκρηξη του ηφαιστείου της Σαντορίνης στις 26 Σεπτεμβρίου 1950 και έπληξε κυρίως την περιοχή των Κυκλάδων. Από τους πλέον καταστρεπτικούς ήταν οι σεισμοί που κατέστρεψαν τη Μινωική Κρήτη το 17ο αιώνα π.Χ., ισοπεδώνοντας τα λεγόμενα παλαιά ανάκτορα της Κρήτης και όλα τα κέντρα εξουσίας, καθώς επίσης πόλεις και χωριά και λιμενικές εγκαταστάσεις. Ακολούθησε το τελειωτικό χτύπημα για το μινωικό πολιτισμό συνέπεια της έκρηξης του ηφαιστείου της Σαντορίνης περί τα 1630 με 25 π.Χ. Εκτός όμως από τα προϊστορικά ρίχτερ, άλλος ένας σεισμός συνέδεσε το ξέσπασμα του Εγγέλεαδου με τον Μινωική Κρήτη μέσω του ανασκαφέα της γνωσού Άρθουρ Έβανς. Ο μεγάλος σεισμός της 26ης Ιουνίου 1926 με ένταση 7,6 ρίχτερ που σημειώθηκε στη Ρόδο και εκτιμάται ότι οδήγησε τον Έβανς στο να ερμηνεύσει πολλά από τα ευρήματά του στο πλαίσιο των αρχαιοσεισμών της μινωικής εποχής. Μάλιστα τότε ο Άρθουρ Έβανς έστειλε και σχετική ανταπόκριση με φωτογραφίες στην εφημερίδα Times του Λονδίνου. Οι ισχυροί σεισμοί, οι οποίοι προκάλεσαν αναταράξεις στη θάλασσα ή παλιροϊκά κύματα, ήταν εκείνοι του 1494 στο Ηράκλειο με ένταση 7 ρίχτερ και ο αντίστοιχης έντασης του 1612. Τσουνάμι αναφερθήκε στο λιμάνι του Ηρακλείου από το σεισμό του 1741, ενώ η τελευταία φορά που καταγράφηκε αλλαγή στη στάθμη της θάλασσας στο Ηράκλειο από σεισμική δόνηση ήταν από το σεισμό των 5,7 ρίχτερ το 2000. Έτσι, για να έχουμε μια πολύ σαφή εικόνα για το πόσο σοβαρός είναι ο κίνδυνος και στην περιοχή μας, η οποία ευτυχώς έχει ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Πρώτον, το ότι βρισκόμαστε στην ζωσμένη από θάλασσα και ότι οι περισσότερες σεισμικές δονήσεις καταγράφονται στο θαλάσσιο χώρο και γι' αυτό δεν έχουμε πολλές ζημιές, όπως αυτός ο επιφανειακός σεισμός, ο οποίος αν συνέβαινε στην ξηρά, ο Θεός να έβαζε το χέρι του. Σταύρο, σε διακόπτω μια παρατήρηση πολύ ενδιαφέρουσα. Το σεισμό της Ινδονησίας, στο βίντεο που έφτιαξες. 9 ρίχτερ. Δεν σκοτώθηκε κανείς από τα 9 ρίχτερ. Σχεδόν 200.000 άνθρωποι πνίγηκαν από το τσουνάμι. Βεβαίως. Λέμε, και ασφαλώς έτσι είναι, η θάλασσα μας προστατεύει. Όμως, σε ένα μεγάλο σεισμό μπορεί να έχουμε τσουνάμι. Είμαστε προετοιμασμένοι για το τσουνάμι. Τα κτίρια μας έχουν καλή στατικότητα. Εδώ είναι τώρα. Όσον αφορά σε αυτό το θέμα, να μην το ανοίξουμε αυτή τη στιγμή, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο. Αλλά θέλω να σημειώσουμε αναφορικά με το θέμα της θάλασσας. Έχουμε τον κύριο Κώστα Μακρόπουλο στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής, τον γνωστό καθηγητή σεισμολογίας. Κύριε Μακρόπουλο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας.
Η συζήτηση η οποία γίνεται απόψε σχετίζεται βεβαίως με τον σεισμό πριν από μία εβδομάδα που αναστάτωσε τη ζωή μας και γενικότερα με τα ρίχτερ με τα οποία πρέπει να μάθουμε να συμβιώνουμε. Δεν θα κουραστούμε να το λέμε αυτό. Και αναφέραμε ότι η θάλασσα είναι αυτή η οποία μας σώζει σε κάθε περίπτωση, έτσι δεν είναι? Σωστή. Πάντως πιάνω το Κρήτη TV και έχω παρακολουθήσει όλη. Παρακολουθώ όλη την κίνηση. Πραγματικά μου κάνει εντύπωση ότι όλοι οι συνομιλητές σας είναι πραγματικά πολύ ενημερωμένοι και είναι ευχάριστο έτσι. Χαίρομαι για αυτό. Από εκεί και πέρα λίγα πράγματα να προσθέσω σε αυτά που ήδη έχετε πει και κυρίως αυτό που λέμε το ξενοκράτη, δηλαδή θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι όταν λέμε να μάθουμε να ζούμε με το σεισμό, αυτό το σλόγγαν. Δεν σημαίνει ότι μυρολατρικά να το παίρνουμε, τι να κάνουμε. Όχι, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να φροντίσει ο καθένας, μην τα περιμένουμε όλα από το κράτος, προφανώς το κράτος, αλλά και ο καθένας από μόνος του, μέσα στην οικογένειά του, να έχει φτιάξει ένα πλάνο το τι θα κάνει μετά το σεισμό. Στη διάρκεια ενός σεισμού πολύ καλά είπαν ότι θα πρέπει αυτά τα τρία που λέμε να σκύψουμε κάτω κτλ. Ή κάτω από ένα βαρύ τραπέζι, έτσι, ισχυρό τραπέζι. Από εκεί και πέρα όμως θα πρέπει να ορίσουμε και κάποιον ώστε από την οικογένειά μας ότι ποιος θα κατεβάσει τον διακόπτη. Διότι ξέρετε τα χειρότερα είναι δευτερεύοντα. Αμέσως μετά το σεισμό σταματάμε και έχουμε επανειλημμένες περιπτώσεις που αποτελειώνει η πυρκαγιά όλα όπως έγινε και στην Ελλάδα, όπως έχει γίνει επανειλημμένος. Και γι' αυτό λοιπόν πιστεύω ότι θα πρέπει να δώσουμε μεγαλύτερη προσοχή και στον ξενοκράτη που υπάρχει. Βέβαια, πολλές φορές όταν ήμουν και πρόεδρος των ΟΑΣΠ και πηγαίναμε να δούμε εκεί, βλέπαμε ότι ο ξενοκράτης εκεί που υποτίθεται ότι θέλει επικαιροποίηση, αυτό θέλω να πω, γιατί πηγαίναμε να δούμε ποια ήταν οι ανοιχτοί χώροι και ήδη είχαν καλυφθεί διότι δεν είχε γίνει επικαιροποίηση του ξενοκράτη. Ένα λοιπόν είναι ότι και από άποψη πολιτείας με τον ξενοκράτη και στα δουλειά. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτός που ο messenger που λέμε, ο μικρός, είναι επειδή συνήθως η δουλειά πρέπει να ξεκινήσει από το δημοτικό. Γιατί αυτός επιμένει. Όταν θα πάει μέσα θα του πει, πατέρα του, ξέρεις κάτι, ο δάσκαλος μου είπε ότι πρέπει να έχουμε ήδη φτιάξει ένα πλάνο. Στην αρχή να του πει άσε με, ξέρω εγώ, εντάξει. Αλλά ο μικρός επιμένει, γιατί πρέπει να πω στην κυρία ή στον κύριο όταν γυρίσω ποιον έχουμε ορίσει να κάνει αυτό, τι θα κάνουμε σε περίπτωση σεισμού. Και από επόμενο αυτό που γίνεται και από τον ΟΑΣ που συνεχίζει να γίνεται, γίνονται ασκήσεις στα σχολιά. Διότι είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ποιος θα φύγει πρώτος. Δηλαδή όταν γίνει ένας σεισμός, ποια αίθουσα θα φύγει. Και έχουμε επανειλημμένα και στο Ηράκλειο. Από το Ηράκλειο δεν έχουμε κάνει και μικροζωνική. Στο Ηράκλειο ειδικά το έχουμε φροντίσει εντός εισαγωγικών. Τέλος πάντων, και έχουν γίνει επανειλημμένες μικροζωνικές μελέτες. Και το Ηράκλειο, στο επόμενο, μέσα στο 2015 θα γίνει μια μεγάλη άσκηση τσουνάμι. Διότι υπάρχει ένα μεγάλο πρόγραμμα για τσουνάμι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην οποία μετέχει και η Ελλάδα. Και για μας έχει οριστεί το Ηράκλειο ως τόπος άσκησης για τσουνάμι. Θα το δείτε σε λίγο. Αυτή είναι μια πολύ σημαντική παράμετρος για Μακρόπουλο, γιατί έρχεστε να συμβαδίσετε με τα όσα παρατήρησε ο συνάδελφος ο Γιώργος Παπαδάκης. Έχουν γίνει βέβαια ασκήσεις, έτσι, το ξέρει και ο κύριος καθηγητής, έχουν γίνει ασκήσεις. Σαφώς, αλλά επειδή υπάρχει και η... Όχι, αυτή η άσκηση για την οποία μιλάω εγώ, αυτή η άσκηση για την οποία μιλάω εγώ είναι όλης της Ευρώπης. Θα έρθουν όλοι, γιατί μιλάμε... Το ζήτημα και πάλι, κύριε καθηγητά, επιτρέψτε μου, είναι το ζήτημα της εκπαίδευσης του κόσμου. Να συνειδητοποιήσει δηλαδή ότι ο κίνδυνος από μια ενδεχόμενη ισχυρή δόνηση στα παράλια της Κρήτης είναι μεγαλύτερος από ένα πιθανό τσουνάμι παρά από αυτήν καθ' αυτή τη δόνηση. Ο κόσμος... Ναι, έχετε
Αν θέλετε όμως, ναι, είσαστε λίγο τυχεροί εντός εισαγωγικών, διότι οι μεγάλοι σεισμοί γίνονται στο νότιο τμήμα. Όχι λίγο, πολύ τυχεροί είμαστε, ναι. Εντάξει, τέλος πάντων. Αλλά βλέποντας, ξέρω εγώ, τους σεισμούς, είναι όλα συνήθως στο νότιο μέρος της Κρήτης, γιατί εκεί περνάει, όπως ξέρετε και το είπατε ήδη αρκετά καλά, είναι το μέτωπο σύγκρουση των δύο τεραστίων πλακών, με την Ευρασιατική, στην οποία ανήκουμε εμείς, και η Αφρικανική που βυθίζεται κάτω, και επόμενο είναι αυτό το τόξο, το ελληνικό τόξο, να έχει προβλήματα και να έχει την πρωτοκαθεδρία σε σεισμική επικινδυνότητα, βέβαια μετά το Ιόνιο, και γι' αυτό... Το θέμα, κύριε Μακρόπουλε, ξέρετε ποιο είναι? Θα ήθελα από εσάς... Εγώ συνηθίζω να λέω στις διαλέξεις μου, δεν είναι τυχαίο ότι οι αρχαίοι έχουν τον Εγκέλαδο, ότι τον Εγκέλαδο ποιος τον κατατρόπωσε? Η Αθηνά. Δεν βάλαν η Αθηνά η θεά της Σοφίας. Άρα όσο πιο πολλά ξέρουμε για το συγκεκριμένο σεισμό, για το συγκεκριμένο φυσική καταστροφή τέλος πάντων, και στη δικιά μας περίπτωση ο σεισμός, τόσο πιο πολύ όταν έρθει εκείνη η ώρα, γιατί δυστυχώς θα έρθει κάποια ώρα, έτσι είναι η Ελλάδα, ότι έχει τη μεγαλύτερη σεισμικότητα από άποψη ενέργειας που απελευθερώνεται. Έχουμε το 50% της ενέργειας απελευθερώνεται στην Ελλάδα. Οπότε πρέπει να γνωρίζουμε τι ακριβώς θα κάνουμε εκείνη ακριβώς τη στιγμή όταν θα έρθει το ομιγέννητο, έτσι. Ναι. Αυτό όμως προϋποθέτει, αυτό είπα από την αρχή, να υπάρχει ένα πλάνο. Τόσο στην πολιτεία μέσω της πολιτικής προστασίας προφανώς, αλλά και μέσω από τα σχολιά, και που θα καταλήξει στην οικογένεια. Κύριε καθηγητή, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβασή σας. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά. Πάντως, ειλικρινά, αξίζουν συγχαρητήρια, γιατί έχετε ένα πολύ καλό πάνελ. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Η παράμετρο στην οποία έθεσε ο κ. Μακρόπουλος είναι πάρα πολύ σημαντική. Η εκπαίδευση, και έχετε πολύ σημαντικό ρόλο πάνω σε αυτό, με τη Σεισμική Τράπεζα, στην οποία νομίζω ότι έχουν περάσει όλα τα σχολεία, δεν είναι? Ναι. Αυτό ήθελα λίγο να συζητήσουμε, να το τονίσω, και με αφορμή το βίντεο που είδαμε από το τσουνάμι της Σουμάτρα, που το έθεσε πολύ ωραία ο κ. Παπαδάκης. Αν προσέξατε, υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι έστεκαν μπροστά από το τσουνάμι και το κοίταζαν. Υπάρχει μια πολύ χαρακτηριστική περίπτωση όπου ένα παιδάκι, νομίζω γερμανικής καταγωγής, έσωσε την οικογένειά του από βέβαιο θάνατο, γιατί γνώριζε μια πολύ απλή γνώση, πολύ απλή πληροφορία, ότι όταν η θάλασσα αποτραβιέται, είναι ένδειξη τσουνάμι και πρέπει να φύγει μακριά από την ακτή. Αυτή είναι μια πάρα πολύ απλή γνώση. Φανταστείτε αν όλοι οι ξένοι τουρίστες που ήταν στη Σουμάτρα έπαιρναν ένα χαρτάκι στο ξενοδοχείο και τους έλεγε ότι αν δείτε τη θάλασσα να αποτραβιέται, πρέπει να απομακρυνθείτε τάχιστα από την ακτή. Μια πολύ απλή πληροφορία και γνώση. Αυτή είναι που λείπει. Και δυστυχώς λείπει και μέσα από το επίσημο εκπαιδευτικό σύστημα. Λείπει μέσα από τα βιβλία. Λείπει από την ενημέρωση που κάνουμε στον πολίτη. Λείπει αυτή η πολύ απλή βασική γνώση. Το σκύβο καλύπτω με μένο και 2-3 τέτοια πραγματάκια. Είναι αυτό που λέγαμε, κύριε Φασουλά, ότι για να και πρέπει να δημιουργήσεις την ανάγκη, τη δίψα. Πρέπει να διψάσεις για να πάρεις από την νερό να το πιείς. Αν δεν διψάσεις, δεν θα το πιείς. Αυτά λοιπόν σώζουν ζωές. Όσα φυλάδια κι αν έχεις. Πρέπει να διψάμε, γιατί κάθε 3 και 2. Αυτό είναι το ζητούμενο. Αυτό είναι το θέμα. Κουβεντιάζαμε πριν ξεκινήσουμε με τον κύριο Είμαστε οι Εγγλέζοι που ξαφνικά. Για μια πολύ ενδιαφέρον πληροφοριακό υλικό, το οποίο ετοιμάζει ο Δήμος Ηρακλείου, το οποίο θα ήθελα να εστιάσουμε ιδιαίτερα. Είναι όμως ένα ακόμα φυλάδιο σαν αυτά τα οποία είχαμε στην περίπτωση στη ΔΕΗ, μαζί με τους λογαριασμούς ή μαζί με τις πληροφοριακές πινακίδες που έχουν στον δρόμο. Πρέπει ο κόσμος να μάθει ότι αυτά που βλέπει, αυτά που θα πάρει στα χέρια του, πρέπει να τα διαβάσει, πρέπει να τα μελετήσει. Πρέπει να ασχοληθεί λίγο με αυτά για να δει τι γίνεται. Το να το πάρει και να το βάλει πάνω στο τραπεζάκι της τηλεόρασης δεν έχει κανένα απολύτως νόημα αν δεν το διαβάσει. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι, κύριε Μουντοφάρη. Πραγματικά ο Δήμος Ηρακλείου, πέραν των άλλων υποχρεώσεων που έχει για τις μετά το σεισμό συνέπειες, έχει και υποχρέωση να ενημερώσει τους πολίτες πριν γίνει ο σεισμός. Γι' αυτό, όπως σας είπα, και νομίζω ότι και η περιφέρεια, από ό,τι μου είπε ο κ. Κουκιαδάκης, σχεδιάζει σε αυτό το τομέα της ενημέρωσης να κάνει κάποια φυλάδια ενημερωτικά και άλλου είδους προβολή. Έχω σαν πρόταση τώρα, και είναι στο στάδιο της υλοποίησης, ένα πολύ σημαντικό φυλάδιο, το οποίο δεν είναι καινούριο. Ο ίδιος ο Δήμος Ηρακλείου στο παρελθόν είχε φροντίσει και το είχε διεκπεραιώσει και το είχε προβάλει και μοιράσει, αλλά δεν έφτασε εκεί που θα έπρεπε να φτάσει. Πρέπει να πάει σε κάθε σπίτι. Το φυλάδιο λοιπόν αυτό περιλαμβάνει σημαντικές πληροφορίες.
τι πρέπει να κάνει ο άνθρωπος την ώρα του πριν το σεισμό, ενέργειες προληπτικές πριν το σεισμό, ο κάθε άνθρωπος, την ώρα του σεισμού και μετά το σεισμό. Και σε ποιες περιοχές του Δήμου Ηρακλείου έχουν οριστεί, έχουν κριθεί κατάλληλες ως τόποι καταφυγής. Αν μπορείτε να μας το δείξετε το χάρτη, είναι πολύ σημαντικός και νομίζω ότι όλοι πρέπει να εστιάσουμε σε αυτό, γιατί κανείς μας δεν γνωρίζει τι θα κάνει σε μια περίπτωση σεισμού. Όλοι λέμε... Υπάρχει αυτή τη στιγμή στη σελίδα της Περιφέρειας και ηλεκτρονικά. Αλλά δεν πρέπει αυτή η εκπομπή, επιτρέψτε μου τη διακοπή, αυτή η εκπομπή να κατανοήσει ο κόσμος ότι γίνεται με αφορμή το σεισμό που έγινε και να μην ανησυχεί, δεν μπορούμε να προβλέψουμε. Το διευθυνήσαμε από την αρχή. Όχι, να το επαναλαμβάνουμε. Να το επαναλαμβάνουμε. Μην νομίσει ο κόσμος ότι κάτι, γιατί έχω κουραστεί να ακούω το ερώτημα ακόμα και από πολύ στενούς μου συνεργάτες και συγγενείς ακόμα στο σπίτι μου μέσα. Μήπως ξέρεις κάτι που μας κρύβεις. Προλάβατε μια παρατήρηση δικιά μου. Μήπως ξέρεις κάτι που μας κρύβεις. Να ξέρουν ότι δεν υπάρχει προφητεία στο σεισμό. Υπάρχουν στατιστικά που τα μελετούν, υπάρχουν δεδομένα, αλλά μαγικές ικανότητες δεν έχει κανείς. Η σημερινή συζήτηση γίνεται όχι για να ενημερώσουμε. Δεν μπορούμε έτσι απλά. Να κεντρήσουμε το ενδιαφέρον της ενημέρωσης. Να δημιουργήσουμε τη δίψα για να πάμε στο ποτήρι με πιο νερό. Κάθε φορά, κύριε Κουκιαδάκη, που έχουμε είτε από τον ΟΑΣΠ μια πανελλαδική εκστρατεία με τηλεοπτικά σποτ, είτε από το Δήμο Ηρακλείου ενδεχόμενα, ή το Δήμο Χανίων, ή της Ιεράπετρας, ή της Πάτρας, ή της Θεσσαλονίκης, ή της Αθήνας, μια εκστρατεία ανάλογη με διανομή φυλαδίων κλπ. Ξέρετε τι μας λέει ο κόσμος? Μα τι ξέρετε, πότε θα γίνει ο σεισμός? Τι είναι, 7 ρίχτερ είναι, 8 ρίχτερ είναι? Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κρατήσει ο κόσμος είναι ότι αυτά γίνονται για να προκαλέσουμε το ενδιαφέρον, να ασχοληθούμε και εμείς πιο συστηματικά. Διότι και στα έντυπα υπάρχει μια αδυναμία. Όπως υπάρχει αδυναμία, γενικότερα, όπως υπάρχει αδυναμία και στα σχέδια. Πολλές πληροφορίες. Χρειάζονται λίγες πληροφορίες για να γίνουν πολλές. Άρα και τα έντυπά μας, και αυτό κάνουμε τώρα, γιατί υπάρχουν και παλιότερα, με εξειδικευμένους ανθρώπους. Αυτούς που ξέρουν πώς θα απευθυνθούν στο παιδί, πώς θα απευθυνθούν στον ηλικιωμένο, πώς θα απευθυνθούν στον καθένα από εμάς. Δεν χρειάζεται το ίδιο έντυπο και η ίδια ενημέρωση για όλους. Στο παιδί μπορείς να πας με σχεδιάκια. Αυτό θα το πούν οι άνθρωποι που μπορούν. Δεν θα το πω εγώ. Εγώ μπορώ να βάλω την ιδέα. Δεν μπορείς το παιδάκι να πάει να δείξει τις καταστροφές, έτσι ακριβώς. Αλλά αν πάει να του δείξει αυτό που λέγαμε στο διάλειμμα στο παιδί, το τρέλανε. Και δεν είναι ο σκοπός μας να τρομάξουμε, είναι να καθησυχάσουμε ότι η γνώση στον τομέα αυτόν ειδικά, αλλά και όχι να εφησυχάσουμε, ότι η γνώση, και το είπατε πολύ χαρακτηριστικά πριν, ότι κάθε νοικοκυριό πρέπει να έχει το δικό του ξενοκράτη. Πρέπει να έχει το δικό του σχέδιο και τους δικούς του συντονιστές. Τότε μόνον μπορεί να κλειδώσει το όλο σύστημα και να έχουμε τις μικρότερες δυνατές συνέπειες, γιατί ακούστε, συγγνώμη που πήρα πολύ λόγο, όταν συμβεί ένα τέτοιο γεγονός, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι οι επικοινωνίες. Άρα δεν μπορείς να επικοινωνήσεις με τον καθένα, και γι' αυτό εμείς σχεδιάζουμε πράγματα που θα αποκαθιστούν τις επικοινωνίες. Δεν είναι πάντα εφικτό. Δηλαδή είναι εφικτό σε φαινόμενα αντιμετωπίσιμα. Αλλά όταν έχεις μια γενική, πρώτα απ' όλα δεν έχουμε ένα κέντρο κρίσεων που να είναι ασφαλές σε ένα σημείο που δεν θα επηρεαστεί που δεν θα επηρεαστεί από τη δυσκολία. Το μεγάλο σεισμό για 5-6 ώρες δεν λειτουργούν παραπάνω. Τα κινητά τηλέφωνα δεν λειτουργούσαν. Για πολλές ώρες επίσης τα σταθερά δεν λειτουργούσαν και καταφέραμε και λειτουργήσαμε τηλεοπτικά χάρη στο παλιό σύστημα, το CB, που σχεδόν το είχαμε πετάξει. Απλώς είχε τύχει 2-3 αυτοκίνητα να έχουν μείνει, να το έχουν διατηρήσει. Και εμείς υποτίθεται ότι εξυγχρονίσαμε τον εξοπλισμό με το τέτρα. Μην ξεχνάτε όμως ότι όσο τεχνολογικά προηγμένο εξοπλισμό και αν έχεις, όσο έξυπνα καταρτισμένα και τελειωμανείς καταρτισμένα σχέδια και να υπάρχουν, ο ανθρώπινος παράγοντας είναι πάντα ο ανθρώπινος παράγοντας. Ακούστε ένα πρόσφατο παράδειγμα. Το τέτρα είναι καταπληκτικό μέσο επικοινωνίας. Ναι. Αλλά χρειάζεται να έχει και τις ανάλογες υποδομές. Αν μια κεραία δεν έχει πετρέλαιο γιατί κάποιος ξέχασε να βάλει,
πέφτει το τέταρτο. Απενεργοποιείται. Πολύ ενδιαφέρον Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Έγινε στα χιόνια. Ο χρόνος Θα τρέχει. ήθελα να συνεχίσω. Πρέπει να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Και αμέσως μετά σας δίνω το λόγο. Ναι, να πάει να το κλέψει. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά επιστρέφουμε. Επειδή μιλάμε για τον κόσμο, μιλάμε για τις αντιδράσεις του απέναντι σε ένα σεισμικό φαινόμενο όπως αυτό της προηγούμενης εβδομάδας, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε πραγματικά τι σκέφτεται ο κόσμος. Και ειδικά σε δύο από τις περιοχές του Ηρακλείου, που όλοι μας ανησυχούμε όταν περνάμε, βλέποντας τα κτίρια τα οποία είναι ρυπωμένα, ενώ δεν θα έπρεπε να είναι ρυπωμένα, είναι ιστορικά κτίρια. Μιλάμε για την περιοχή του Λάκου και την περιοχή της Αγίας Τριάδας, από τις πιο επίφοβες. Ας δούμε λοιπόν τι λέει ο κόσμος στο ρεπορτάζ που επιμελήθηκε ο συνάδελφος Ελευθέριος Κουμαντάκης. Ο ισχυρός σεισμός της 16ης Απριλίου ταρακούνησε για τα καλά το σύνολο των κριτικών, αφού η ισχύ αλλά και οι μικρότεροι σεισμοί που ακολούθησαν επί μία ολόκληρη εβδομάδα αποτέλεσαν για όλους μία πρωτόγνωρη εμπειρία. Αναστάτωση και φόβος επικράτησαν εκείνη τη στιγμή. Όμως όταν το χτύπημα της φύσης πέρασε, τότε όλοι και ιδιαίτερα στο Ηράκλειο άρχισαν να ανησυχούν για την επόμενη μέρα, αλλά ακόμα και για το επόμενο χτύπημα. Φοβηθήκατε καθόλου το σεισμό της προηγούμενης? Ποιος δεν φοβήθηκε? Δεν φοβάμαι 6,2 ρίχτερ. Εδώ πώς είναι η κατάσταση? Φοβάστε ότι σε ένα πιο δυνατό σεισμό θα είναι πιο δύσκολο? Πόσο πιο δυνατό? Από 6,2 πόσο πιο δυνατό? Οπωσδήποτε το αίσθημα της ανησυχίας ήταν εμφανές σε όλους. Όπως οι κάτοικοι της Αγίας Τριάδος στο Ηράκλειο, μια περιοχή χωρίς ρημοτόμηση, μα πάνω απ' όλα με κατοικίες, η κατασκευή των οποίων έγινε τουλάχιστον πριν από 60, 80, ακόμα και 100 χρόνια. Οι ίδιοι μας περιγράφουν στο φακό τον εφιάλτη που τους συντροφεύει εδώ και πολλά χρόνια. Τι θα γίνει δηλαδή στην περίπτωση ενός άλλου και δι μεγαλύτερου σεισμού, αλλά και πώς αξιολογούν τη στήριξη του κρατικού μηχανισμού σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Ή καλύτερα, θα μπορέσει άραγε να δράσει ο κρατικός μηχανισμός μέσα από τα γκρεμίσματα και τα μπάζα που ενδεχομένως θα έχουν σφραγίσει τους δρόμους και τα σοκάκια? Πρώτον, πυρασβεστική δεν μπορεί να περάσει. Είναι κάμποσα χρόνια που πήρε εδώ από πάνω ένα σπιτάκι φωτιά. Είδαν και πάθαν να έρθει πυρασβεστική. Δεν ήρθε. Με σωλήνες εφέραν το νερό για να σβήσουν τη φωτιά. Εδώ είναι μη συμβεί το κακό. Έτσι και συμβεί το κακό, αλλήμονό μας. Δηλαδή και με λίγο αέρα, κάτι νοτιάδες και κάτι βροχές αυτά, πέφτανε. Και είναι επικίνδυνο να περνάς, να σου έρθει στο κεφάλι να σε τελειώνει. Τι να κάνουν οι άνθρωποι όταν δεν υπάρχει υποδομή που πρέπει να υπάρχει? Αυτό είναι. Άρα θα υπάρξει πρόβλημα σε περίπτωση που... Φυσικά, 100%. 100%. Εδώ πυρασβεστικό δεν μπορεί να μπει. Κτίρια που είναι και 300-400 χρονών, να πούμε. Με πέτρα, με χώμα και θα πάνε κάτω 100%. Εδώ όταν φυσάει αέρας, τρέμουμε να περνάμε. Η διαπονεμένη κατάσταση επικρατεί και στην περιοχή του Λάκου κάτω από τη λεωφόρο Πλαστήρα, μια περιοχή δευτερόλεπτα από το κέντρο. Εγκαταλελειμμένες κατοικίες, ερείπια και σπίτια έτοιμα να καταρρεύσουν με το παραμικρό. Ο Θεός να βάλει το χέρι του, λένε και εδώ οι κάτοικοι της περιοχής, οι οποίοι ισχυρίζονται πως είναι ξεχασμένοι από τις αρμόδιες υπηρεσίες και έτσι ξεχασμένοι σε μια δύσκολη στιγμή θα μείνουν αβοήθητοι. Άλλοι μόνο σε αυτούς που μένουν μέσα. Από τη στιγμή που έχουν εγκαταλειφθεί, είναι τουρκική περιοχή. Όσα έχουν κτιστεί πάνω στα τουρκικά. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, ένα σεισμός ο οποίος θα είναι σε πιο εστιακό βάθος μικρότερο και ίσως ισχυρότερο, θα τα ισοπεδώσει. Αυτή την περιοχή μέχρι το Μαρτινέγκο σίγουρα θα υπάρξει πρόβλημα. Και το χειρότερο είναι ότι επειδή είναι στενοί οι δρόμοι, υπάρχει διέξοδος των ανθρώπων αυτών. Δηλαδή, εδώ που βρισκόμαστε, αν είπατε ότι πέφτει ένα σπίτι, πού θα φύγουν? Αυτό είναι το θέμα. Είναι το σημαντικότερο πρόβλημα. Δεν προέβλεψαν ούτε οι προηγούμενοι δήμαρχοι. Δεν ξέρω, συμμαθείς μου τώρα ο Λαμπρινός πώς θα τα δει τα πράγματα. Οπωσδήποτε, πάνω απ' όλα. Ο Θεός να βάλει το χέρι. Δεν μπορούν τα χαλάσματα να μένουν έτσι για τόσα χρόνια χωρίς να φροντίζουν είτε οι ιδιοκτήτες να τα επισκευάσουν, είτε η ίδια η πολιτεία να φροντίσει να κάνει και το επιμελητήριο να φροντίσει να κάνει κάτι για αυτά. Άρα δηλαδή σε περίπτωση ενός πολύ δυνατού σεισμού, πιο δυνατό από την προηγούμενη εβδομάδα, κάνουμε το σταυρό μας δηλαδή σε αυτές? Φυσικά κάνουμε, γιατί έχει εδώ η περιοχή με άδειες πολυόροφες οικοδομές, αλλά είναι πριν από 30 χρόνια. Οι περισσότερες έχουν προβλήματα, είναι χτισμένα πάνω σε μονοκατοικίες που δεν έχουν τους σωστούς όρους δόμησης και αν συμβεί οτιδήποτε ομιγέννητο εδώ πέρα, η περιοχή θα έχει
θα έχει πολλά θύματα. Δεν θα υπάρχει και πρόσβαση από τα πυροσβεστικά Εδώ δεν μπαίνει ασθενοφόρο εύκολα στην περιοχή μέσα να πάρει τους ασθενείς και θα μπει η πυροσβεστική του ασθενοφόρου. Κύριε Χαρονίτη, σας έκανε την ερώτηση ίδιος ο πολίτης, αλλά θα ήθελα πρώτα να πάμε στον κύριο Πατακό που του στήριξε τον λόγο λίγο για να ολοκληρώσει. Θα ήθελα να ολοκληρώσω την προηγούμενη τοποθέτησή μου ότι. Τον αφορά και άμεσα βέβαια, γιατί με αυτά έχει να διαχειριστεί ο κύριος Πατακός. Μιλήσαμε αρκετά για το θέμα της ενημέρωσης των πολιτών και των φορέων των ίδιων που επιλαμβάνονται των προβλημάτων αυτών της πολιτικής προστασίας. Δεύτερος παράγοντας σημαντικός για την αντιμετώπιση αυτού του φαινομένου, θεωρώ προσωπικά και από την εμπειρία που έχω των προηγούμενων ετών σε άλλη υπηρεσία, ότι μεγάλη σημασία παίζει η οργάνωση και η συνεργασία με τις άλλες υπηρεσίες. Αποτέλεσμα αυτής της συνεργασίας, επί τη ευκαιρία να αναφερθώ με την περιφέρεια Κρήτης που είχαμε κατά τη διάρκεια των ακραίων καιρικών φαινομένων. Τα αποτελέσματα ήταν ικανοποιητικά, το ξέρετε όλοι σας, το είδαν και οι ίδιοι οι πολίτες. Μπορεί να μην καταφέραμε να αποτρέψουμε τα ακραία καιρικά φαινόμενα, αλλά κινήθηκε ο κρατικός μηχανισμός. Υπήρξε ενδιαφέρον και υπήρξε και αποτέλεσμα. Θα έλεγα λοιπόν ότι πόσο δε περισσότερο στις περιπτώσεις των σεισμικών φαινομένων, που οι συνέπειες είναι πολύ μεγαλύτερες και περισσότερο καταστροφικές. Και απρόβλεπτες, θα σημειώσουμε εδώ. Απρόβλεπτες. Σε μια πλημμύρα συνεργασία με τις άλλες υπηρεσίες υπάρχει ένα πρόβλημα, το ξέρει ο κύριος Κουτσιαδάκης, έχει διασπαστεί η πολιτική προστασία σε πολλούς φορείς. Αυτό δεν βοηθάει πάντα. Γι' αυτό χρειάζεται η υπεύθυνη της κάθε πολιτικής προστασίας, του κάθε φορέα, της περιφέρειας, του Δήμου, της πυροσβεστικής, του λιμενικού, της αστυνομίας και των άλλων φορέων πρέπει να έχουν συντονισμό ενεργειών και συνεννόηση. Για το λόγο αυτό υπάρχει και το ΣΤΟ, συντονιστικό τοπικό όργανο. Επίσης υπάρχει το συντονιστικό περιφερειακό όργανο. Το θέμα είναι πρακτικά, εγώ θέλω να ρωτήσω. Πρακτικά. Συμβαίνει αυτή τη στιγμή ένα σεισμός, ομιγέννητο. Τι κάνετε, ποιες είναι οι κινήσεις, οι άμεσες κινήσεις, οι οποίες Από γίνονται? την πλευρά του Δήμου θα σας μιλήσω ευθέως. Εφαρμόζουμε το σχέδιο Ξενοκράτη Σεισμή. Τι λέει αυτό το σχέδιο, τι περιλαμβάνει, με λίγα λόγια για να μην μακρηγορούμε. Πέραν από τις οδηγίες που περιλαμβάνουν όλα τα σχέδια και είναι κοινά σε όλη την Ελλάδα, δεν είναι μόνο για το Δήμο Ηρακλείου, έρχεται το δεύτερο μέρος, υποχρεώσεις υπηρεσιών του Δήμου. Αντιδημαρχία διοίκησης, κοινωνικής πρόνοιας, τεχνικών έργων, καθαριότητας, ΔΕΙΑ κλπ. Και ερχόμαστε τώρα στο σημείο της ανάθεσης των καθηκόντων. Δηλαδή, εκεί που τους πίνακες του προσωπικού, του ανθρώπινου δυναμικού. Εκεί είναι όλο το μυστικό. Τα μέσα υπάρχουν. Το μυστικό είναι στον χρόνο. Προλαβαίνουμε να κάνουμε όλα αυτά. Μπορεί να κινηθεί ευέλικτα ο μηχανισμός άμεσα. Λοιπόν, το σχέδιο λέει ότι όταν θα γίνει σεισμός, ο οποίος βέβαια διαρκέσει πολύ και δείξει ότι είναι καταστροφικός, φαίνεται, όλοι μας το αντιλαμβανόμαστε, μπορεί να μην έχουμε ορατές τις συνέπειες, αλλά από το μέγεθος και από την προσωπική εμπειρία ο καθένας μας καταλαβαίνει. Θα φύγει από το σπίτι του, όπου και να ευρίσκεται, και θα πάει στον τόπο της υπηρεσίας του. Εγώ, σαν πολιτικός προϊστάμενος της πολιτικής προστασίας, θα πάω στο κέντρο επιχειρήσεων της πολιτικής προστασίας. Ο δήμαρχος θα πάει στη Λότζια, ο πρώτος στη τάξη στον Δήμο Ηρακλείου, θα συγκαλέσει το ΣΤΟ, εφόσον είναι καταστροφικός ο σεισμός, θα εκτιμηθεί η κατάσταση και ακολουθούν κάθε εργαζόμενος στο σημείο της εργασίας του. Πρέπει όμως να γνωρίζετε, και θα κλείσω με αυτό για να μην μακρηγορήσω, ότι το φαινόμενο του σεισμού έχει και άλλες συνέπειες που δυσκολεύουν πάρα πολύ την οργάνωση. Δεν ξέρουμε ποια θα είναι τα αποτελέσματα στο συγκεκριμένο Δήμο. Δηλαδή, πολλοί από το προσωπικό θα δυσκολεύονται να πάνε. Ή μπορεί να είναι οι ίδιοι θύματα αυτού του καταστροφικού σεισμού. Θα υπάρξουν τις λειτουργίες. Όμως, αυτοί που τελικά, απρόσκοπτα και χωρίς κίνδυνο καταφέρουν και πάνε, θα οργανώσουν την κατάσταση όπως προβλέπεται από το σχέδιο. Εγώ κράτησα από το ρεπορτάζ, συγγνώμη για να το δώσω το λόγο στον κύριο Χαρονίτη, λεπτά, την αγωνία που έχουν οι κάτοικοι στις συγκεκριμένες περιοχές, στις οποίες αναφερθήκαμε, στις οποίες εστιάσαμε, όχι τυχαία. Και αν προσέξατε, σας πέρασαν και μια πάσα οι ίδιοι. Βεβαίως. Ώστε... ίσως κάποιοι να πούνε ότι τους είχα βάλει να κάνουν αυτές τις ερωτήσεις. Θα θέλω να πω ότι, όπως γνωρίζει αρκετός κόσμος πλέον, είμαστε στα πρόθυρα να υπογράψουμε μια προγραμματική σύμβαση με τον Δήμο Ηρακλείου και συγκεκριμένα με την Αντιδημαρχία της Πολεοδομίας,
για την αναβάθμιση του αξιόλογου οικιστικού και μνημειακού αποθέματος του Ηρακλείου. Το ονομάσαμε έτσι γιατί ενώ ο αρχικός τίτλος ήταν καταγραφή των ετοιμορρόπων, έτσι ώστε να γνωρίζει και ο Δήμος πόσα είναι, πού είναι και τι πρέπει να κάνει σε κάθε ένα από αυτά, υπήρξαν αρκετές αντιδράσεις από πολλοί κόσμο ότι θα πάμε να του γκρεμίσουμε το σπίτι. Και όμως είναι το πιο κρίσιμο και το πιο χρήσιμο που ακούω. Ακριβώς. Γιατί πέφτουν μπαλκόνια χωρίς να γίνεται σεισμός. Ακριβώς. Λοιπόν, και έχουν υπάρξει και θύματα στο Ηράκλειο. Ακριβώς λοιπόν. Έτυχε σαν να ήξερα ότι θα γίνει αυτή η ερώτηση από τον κόσμο σήμερα, να έχω την προγραμματική σύμβαση μαζί μου, η οποία αυτή τη στιγμή είναι στη νομική υπηρεσία του Δήμου, ελέγχεται για την νομιμότητα, μήπως έχει κάτι ξεφύγει, μήπως κάτι είναι λάθος, μήπως κάτι πρέπει να διορθωθεί. Μόλις πάρει την έγκριση ή και τις τελικές διορθώσεις από την νομική υπηρεσία, θα υπογραφεί και θα ξεκινήσει. Υπολογίζουμε ότι θα ξεκινήσει ίσως και μέσα στο Μάη. Αυτό βέβαια που θέλουμε είναι ο κόσμος να μην φοβηθεί, να μην θεωρήσει ότι πάμε για να γκρεμίσουμε την περιουσία του. Επιτρέψτε μου να σας διαβάσω κάποια κομμάτια τα οποία απαντούν ακριβώς στα ερωτήματα των πολιτών. Το αντικείμενο αυτής της προγραμματικής αποτελεί ο εντοπισμός και η καταγραφή με σύγχρονα μέσα τεχνολογιών πληροφορικής και επικοινωνιών επικινδύνων οικοδομών από άποψη δομικής και στατικής εντός των τυχών περιοχή της πόλης του Ηρακλείου. Ακριβώς δηλαδή οι περιοχές που ξέρουμε ότι έχουν τα προβλήματα, αυτές οι περιοχές θα σαρωθούν με συνεργεία από έμπειρους μηχανικούς, όπου θα είναι οπωσδήποτε πολιτικός μηχανικός και αρχιτέκτονας, γιατί κάποια από αυτά τα κτίρια θα πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν είναι όλα τα κτίρια για να τα γκρεμίσουμε. Κάποια κτίρια έχουν μεγάλη ιστορική αξία πίσω του. Ακριβώς. Πάλι προλαβαίνετε την παρατήρηση μου, γιατί είναι και ζήτημα αρχαιολογικής υπηρεσίας. Ακριβώς. Και νομίζω ότι ο πλέον αρμόδιος, θα σας διακόψω κύριε Χαρονίτη δύο λεπτά, γιατί έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής τον κύριο Λέκα, τον πρόεδρο του ΑΣΠ, ο οποίος φαντάζομαι ότι γνωρίζει πολύ καλά το πρόβλημα, το συγκεκριμένο πρόβλημα που αντιμετωπίζει το Ηράκλειο. Και θα ήθελα να έχω την άποψή του πάνω σε αυτό το βασικό ζητούμενο. Και όχι μόνο το Ηράκλειο, όλες οι μεγάλες πόλεις της Κρήτης. Και το Ρέζο και τα Χανία το ίδιο. Ακόμα και εμάς να περνάμε από ένα ερειπωμένο κτίριο στην Αγία Τριάδα, κάνουμε το σταυρό μας και λέμε Παναγία μου, τι θα μας συμβεί. Έτσι δεν είναι, κύριε Λέκα? Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε όλους. Πραγματικά το Ηράκλειο, αλλά και όλες οι άλλες πόλεις της Κρήτης χαρακτηρίζονται από μια εξαιρετικά μεγάλη συνθετότητα ως προς το δομημένο του ιστό. Πώς συνίσταται αυτή η πολυπλοκότητα? Συνίσταται από τα εξής πράγματα. Πρώτον, ότι περιέχουν μια παλιά πόλη, η οποία περιέχει κτίρια τα οποία είναι πολύ μεγάλης ηλικίας και στα οποία έχουν γίνει πολλές παρεμβάσεις. Περιέχουν κτίρια τα οποία έχουν χτιστεί πάρα πολύ παλιά, πριν τον πόλεμο δηλαδή. Κτίρια τα οποία έχουν χτιστεί με τους αντισυσμικούς κανονισμούς που ίσχυαν εκάστοτε. Κτίρια, ειδικά στο Ηράκλειο, που είναι πολύ μεγάλο σε αριθμό, τα οποία είναι αυθαίρετα, σε περιοχές εκτός σχεδίου και τα οποία στη συνέχεια νομιμοποιήθηκαν. Κτίρια τα οποία έχουν κτιστεί με σύγχρονες αντιλήψεις και με τους νέους αντισυσμικούς κανονισμούς. Συνεπώς υπάρχει μια πολυπλοκότητα στο δομημένο ιστό, από άποψη τροτότητας των κτηρίων, η οποία θα πρέπει καταρχάς να αποτυπωθεί πλήρως και να διερευνηθεί κατά πόσο σε τι επίπεδα είναι αυτή η τροτότητα. Και βεβαίως τα καινούργια κτίρια τα οποία έχουν χτιστεί με τους αντισυσμικούς κανονισμούς από το 1980 και μετά, τουλάχιστον, είναι κτίρια τα οποία δεν έχουν υψηλή τροτότητα, εφόσον βέβαια δεν υπάρχουν παρεμβάσεις στα κτίρια αυτά. Να δεν μιλάμε για τα καινούργια κτίρια, τα οποία ούτως ή άλλως γνωρίζουμε ότι υποχρεωτικά θα έχουν χτιστεί με βάση τον αντισυσμικό κανονισμό, τουλάχιστον μέσα στο ευρύτερο περιοχή. Ο κύριος Λέκας είπε και κάτι μαγικό για το Ηράκλειο. Μίλησε για τα αυθαίρετα και πρέπει να το κουβεντιάσουμε. Αυτό ακριβώς θα σημειώσω λίγο. Δεν ξέρω κατά πόσο τα αυθαίρετα έχουν, όταν τα χτίζαν οι άνθρωποι, παράνομα βέβαια, ακολούθησαν τους κανονισμούς αντισυσμικούς. Δυστυχώς τα περισσότερα όχι και το λέω με το χέρι στη φωτιά. Τα περισσότερα όχι, καθώς αρκετά από αυτά χτιστήκανε χωρίς καν να έχουν μια στατική μελέτη, χωρίς καν να έχουν το μάτι ενός μηχανικού. Άρα λοιπόν, το πρόβλημα μας εδώ δεν είναι μόνο στην παλιά πόλη.
σχέδια που έτυχε να είχαν κάποιοι εργολάβοι οικοδομών, οπότε τα κάνανε λίγο φασόν. Μπράβο. Ένα μεγάλο ζήτημα για το Ηράκλειο δεν είναι μόνο η παλιά πόλη. 40.000 αυθαίρετα, όπως λέμε, νομίζω τέτοιος είναι ο αριθμός που έχει το Ηράκλειο. Μιλάμε για 80.000 ανθρώπους, 60.000 ανθρώπους που είναι εκεί. Και δεν ξέρουμε πώς θα συμπεριφερθούν τα κτίρια, δεν είναι, κύριε Λέκα? Ακριβώς. Και είναι, σε αυτό έγκυται και η μεγάλη ανησυχία που υπάρχει, δεδομένου ότι τα κτίρια αυτά, τα οποία έγιναν χωρίς να έχουν την επίβλεψη μηχανικού, χωρίς να έχουν την επίβλεψη και τη μελέτη, το σχεδιασμό και την επίβλεψη ενός μηχανικού, έγιναν από ανθρώπους οι οποίοι δρούσαν εμπειρικά. Συνεπώς, η τροτότητά τους είναι μεγάλη και αυτό δημιουργεί ένα πολυσύνθετο πλαίσιο, τουλάχιστον μέσα στο Ηράκλειο, αλλά και στις άλλες πόλεις της Κρήτης, σε λιγότερο βαθμό, σε μικρότερο βαθμό, το οποίο θα πρέπει να το λάβουμε σοβαρά υπόψη στο σχεδιασμό για τις έκτακτες ανάγκες. Γιατί, όπως καταλαβαίνετε, στην κάθε περιοχή έχουμε ένα διαφορετικό επίπεδο τροτότητας και ένα διαφορετικό επίπεδο διακινδύνευσης. Συνεπώς, θα πρέπει σε κάθε περίπτωση όλα αυτά να διερευνηθούν, προκειμένου να ξέρουμε, να έχουμε μία εικόνα πλήρη για το τι συμβαίνει στο Ηράκλειο και βέβαια λιγότερο και στις άλλες πόλεις της Κρήτης, οι οποίες δεν αντιμετωπίζουν αυτό το πρόβλημα που αντιμετώπισε το Ηράκλειο. Το Ηράκλειο αντιμετώπισε ένα πρωτόγνωρο πρόβλημα σε όλο τον ελληνικό χώρο, ότι υπήρχαν γενιές αυθαιρέτων, οι γενιές αυτές αυθαιρέτων και οι περιοχές στη συνέχεια εντασσόταν στα σχέδια πόλης και αντί η πολιτεία να προλαβαίνει αυτή την απέτηση για κατασκευή ασφαλών οικοδομών, ουσιαστικά ερχόταν καταστατικά και νομιμοποιούσε κατασκευές και περιοχές οι οποίες έχουν δομηθεί χωρίς κανένα προγραμματισμό, χωρίς κανένα σχεδιασμό. Οπότε από πλευράς ο ΑΣΠ, ποιες είναι οι γενιές οι οποίες προγραμματίζει να κάνει για να αντιμετωπίσει αυτό το θέμα? Κοιτάξτε, δεν θα είμαστε πάντα τυχεροί, δεν είναι, κύριε Λέκα? Φυσικά. Από πλευράς ο ΑΣΠ έχουμε κάνει μια κεντρική δράση σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε κάνει τις προδιαγραφές για το χαρακτηρισμό των κτηρίων, της τροτότητας των κτηρίων, αν θέλετε, της ασφάλειας των κτηρίων. Έτσι λοιπόν, με προτεραιότητα στα δημόσια κτίρια, τα κτίρια δηλαδή που ανήκουν σε δημόσιους φορείς, είτε είναι της περιφέρειας, είτε του Δήμου, είτε άλλων φορέων του δημοσίου, που είτε τα σχολικά κτίρια, τα οποία όμως δεν έχουν και τόσο μεγάλο πρόβλημα και αυτό θα μπορούμε να το εξηγήσουμε, αλλά σε ό,τι αφορά τα δημόσια κτίρια, έχουμε συντάξει από παλιότερα τις προδιαγραφές εκείνες, έτσι ώστε ακολουθώντας τις τεστ οι μηχανικοί της κάθε περιοχής να μπορούν εύκολα να κατατάσσουν τα κτίρια σε κατηγορίες τροτότητας. Ο ΑΣΠ έχει κάνει αυτή την κεντρική δράση για όλη την Ελλάδα. Θα πρέπει εδώ να πούμε ότι σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν 80.000 κτίρια, δημόσια κτίρια, κτίρια δημοσίου συμφέροντος, στα οποία βέβαια, πολλά από τα οποία βέβαια είναι κτίρια στα οποία φιλοξενούν πάρα πολύ κόσμο ημερησίως, είναι κτίρια τα οποία φιλοξενούν υπηρεσίες ή κτίρια από τα οποία περνούν πολλά άτομα κάθε μέρα ή εργάζονται πολλά άτομα κάθε μέρα. Έτσι λοιπόν, από τα 80.000 κτίρια τα οποία υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα και είναι δημοσίου συμφέροντος, οι έλεγχοι οι οποίοι έχουν γίνει μέχρι τώρα και δεν τους κάνει αυτούς τους ελέγχους ο ΑΣΠ εξέδωσε τις προδιαγραφές και ουσιαστικά επέβαλε με έναν τρόπο διακριτικό την εξέταση αυτών των κτηρίων. Από τα 80 λοιπόν χιλιάδες κτίρια τα οποία υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα έχουν ελεγχθεί μέχρι στιγμής 15.000 κτίρια. Τα υπόλοιπα 65.000 κτίρια δεν έχουν ελεγχθεί. Βεβαίως, κατά προτεραιότητα έχουν ελεγχθεί τα κτίρια μεγάλης σπουδαιότητας. Από αυτά τα 15.000 κτίρια υπάρχει μια τεράστια βάση δεδομένων στον Οργανισμό Δεσμικού Σχεδιασμού και Προστασίας, από τα οποία αυτή τη στιγμή ξέρουμε ποια ανήκουν στην κατηγορία Α, ποια θα πρέπει οπωσδήποτε, ποια ανήκουν στην κατηγορία Β και ποια ανήκουν στην κατηγορία Γ. Το κακό είναι όμως, κύριε Λέκα, ότι δεν έχουμε την πολυτέλεια του χρόνου, γιατί δεν γνωρίζουμε πότε θα έρθει ο επόμενος σεισμός και πόσο ισχυρός θα μπορούσε να είναι, ώστε να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε όλους τους ελέγχους και να μπορέσουμε να έχουμε μια πλήρη καταγραφή και μια πλήρη εκτίμηση της κατάστασης, δεν είναι? Φυσικά. Οπότε τι κάνουμε? Υπάρχει ένα τεράστιο θέμα ότι αυτή τη στιγμή με τις κρατούσες οικονομικές και πολιτικές συνθήκες της χώρας
Δεν μπορεί να επιβάλλει κάποιος σε κάποιο φορέα να κάνει οπωσδήποτε, να θέσει σε πλήρη προτεραιότητα τον έλεγχο των κτηρίων που ανήκουν σε αυτόν. Καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ δύσκολες οι συνθήκες που βιώνουμε. Συνεπώς, αντιλαμβανόμαστε ότι αυτός ο έλεγχος θα πρέπει οπωσδήποτε να γίνει, αλλά θα πρέπει να υπάρχει και μια προτεραιότητα ανάλογα με τις συνθήκες που βρίσκεται κάθε περιοχή της χώρας. Γιατί ο έλεγχος δεν γίνεται από τον Οργανισμό Αντισημικού Σχεδιασμού και Προστασίας. Δεν μπορούσε ο οργανισμός να κάνει 80.000 ελέγχους σε όλη την Ελλάδα. Ο έλεγχος ανήκει στο φορέα που ανήκει το κτίριο. Μιλάμε και για αναθεώρηση του αντισημικού κανονισμού, ενδεχομένως. Όχι. Ο αντισημικός κανονισμός δεν νομίζω ότι πρέπει να αλλάξει, εκτός αν προκύπτουν πολλά νέα τεχνικά και επιστημονικά δεδομένα. Θα πρέπει να πούμε ότι έχουμε, όπως και τονίστηκε στον πρόσφατο σεισμό, ότι έχουμε έναν από τους πιο σοβαρούς αντισημικούς κανονισμούς που υπάρχουν στον κόσμο. Είναι ένας άρτιος κανονισμός. Είναι εφάμιλος των κανονισμών που υπάρχουν στις ΗΠΑ και στην Ιαπωνία. Είναι ένας κανονισμός ο οποίος στις 99% των περιπτώσεων ανταποκρίνεται πλήρως. Και το είδαμε αυτό τώρα και στην Κρήτη. Βεβαίως, αν σε κάποιο μεγάλο σεισμικό γεγονός, είτε στην Ελλάδα, είτε στον υπόλοιπο κόσμο, προκύπτουν νέα σημαντικά δεδομένα τα οποία μπορούν να επιβάλλουν την αλλαγή ορισμένων άρθρων του κανονισμού, αυτό θα γίνει. Όπως και έγινε στο παρελθόν. Γιατί ας μην ξεχνάμε, ο κανονισμός είναι από το 1959. Υπάρχουν 4 αναθεωρήσεις κανονισμών, οι οποίες αναθεωρήσεις έγιναν μετά μεγάλα σεισμικά γεγονότα. Οπότε ας ελπίσουμε να μην έχουμε να μας παρουσιαστεί μια τέτοια ευκαιρία για να χρειαστεί να αλλάξουμε τον κανονισμό. Ας μείνουμε εκεί. Όχι μόνο εδώ στην Ελλάδα, αλλά και σε όλο τον κόσμο, μαθαίνουμε από τους μεγάλους σεισμούς. Μαθαίνουμε από τις καταστροφές που γίνονται από μεγάλους σεισμούς. Το θέμα είναι να ενσωματώσουμε τα επιστημονικά και τεχνικά πορίσματα τα οποία αποκομίζουμε από αυτά τα μεγάλα γεγονότα μέσα στους αντισημικούς κανονισμούς, έτσι ώστε οι αντισημικοί κανονισμοί να καλύπτουν όλο ένα και περισσότερο τις ανάγκες που υπάρχουν. Κύριε Λέκα, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρέμβασή σας. Καλό σας βράδυ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Κύριε Μητροφάρη, με επιτρέπετε μια παρατήρηση? Μετά το διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί έχουμε συνανελαίτες. Διότι έχω μια εντελώς πιο αισιόδοξη προσέγγιση. Ωραία. Πάμε στη διαφήμιση και επιστήμη. Το θέμα της πολιτικής προστασίας είναι το Α και το Ω σε μια περίπτωση έκτακτης κατάστασης, κύρια σε ένα σεισμό, αλλά δεν είναι μόνο σεισμός. Διέκοψα πριν λίγο τον κύριο Κουκιαδάκη, ο οποίος θα γίνει ο κυλός της σκέψης του. Όχι, δεν ξεκίνησα, γιατί ήθελα να κάνω μια παρατήρηση. Ευχαριστώ που μου δίνετε τη δυνατότητα. Άκουσα και τον πρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου και τον κύριο Λέκα πολύ περισσότερο για τον μεγάλο κίνδυνο του Ηρακλείου λόγω των αυθαιρέτων. Να κάνω μια προσέγγιση διαφορετική που δεν θα καθησυχάσει τα πάντα, αλλά που θα, λέγοντας μια μεγάλη αλήθεια, θα τεκμηριώσει το ότι δεν είναι τόσο μεγάλος ο κίνδυνος. Είμαι πολύ ειλικρινής. Υπάρχουν περιοχές του Ηρακλείου που χτίστηκαν ενώ δεν έπρεπε να χτιστούν και γι' αυτό το σχέδιο, το ρυθμιστικό του Προβελέγγιο του 1966 είχε απαγορεύσει την ανοικοδόμηση. Και έχουν χτιστεί, εκεί υπάρχει μεγαλύτερη επικινδυνότητα γενικώς. Έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε. Άρα οι μικροζωνικές μπορούν να μας είναι πάρα πολύ χρήσιμες για να απαντήσουμε. Γιατί δεν είναι τόσο επικίνδυνα τα αυθαίρετα? Υπάρχουν 2 ενότητες αυθαίρετων. Των πρώτων χρόνων της δεκαετίας 70-80, που αυτά έχουν προβλήματα, γιατί ήταν χτισμένα έτσι όπως υπόθηκε, και υπάρχουν και τα μεταγενέστερα, της εποχής της ευημερίας του Ηρακλείου, της υπαίθρου κυρίως, που ανοικοδομήθηκε το Ηράκλειο μαζικά αυθαιρέτως στη δεκαετία 80-90. Είχαμε έξαρση των αυθαιρέτων, αλλά με την υποστήριξη μηχανικών, ευτυχώς. Δεν θέλω να θίξω, δεν μπορεί να το πει ο πρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητηρίου, θα το πω εγώ όμως. Έγινε ευτυχώς με την υποστήριξη μηχανικών και στατικές μελέτες και παρακολούθηση. Ήταν η περίοδος της μεγάλης ανοχής που έφερε ζημιές στο Ηράκλειο, αλλά έχει δώσει, πιστεύω, και ένα επαρκές στατικά αποτέλεσμα. Και νομίζω ότι οι πολίτες που μας ακούν
Μπορεί κάποιους να στενοχωρήσω, αλλά οι πολίτες που μας ακούν κατανοούν, γιατί πολλοί έχουν χτίσει αυθαίρετα, έχουν χρησιμοποιήσει τις υπηρεσίες και κακώς ενδεχομένως, όχι κακώς έγιναν τα αυθαίρετα. Υπάρχουν πολλές αιτίες, δεν είναι τις παρούσες, αλλά το ότι χρησιμοποιήθηκαν ειδικοί έχουν την ίδια στατική επάρκεια, μπορεί και καλύτερη. Καλύτερη γιατί βάζανε και κάτι παραπάνω για να μην αστοχήσουν. Έτσι, για να ξέρουμε την ιστορία των αυθαιρέτων του Ηρακλείου. Και βεβαίως υπάρχει και μια απάντηση και θα κλείσω με αυτό, ότι σήμερα, εάν εγώ είχα χτίσει χωρίς μηχανικό, οποιοσδήποτε, χωρίς μηχανικό ανααυθαίρετο, και εν ώψη του πάντα είναι ενδεχόμενο να κινδυνεύσει η οικογένειά μου εξ αυτού του λόγου, θα χρησιμοποιούσα σήμερα έναν μηχανικό έμπειρο να πάει να μου ελέγξει την στατική επάρκεια του κτηρίου. Μάλιστα, είχα προτείνει κάποια εποχή ότι η απαραίτητη προϋπόθεση της τακτοποίησης, της νομιμοποίησης, του οτιδήποτε αυθαιρέτου, και το είχα υποστηρίξει σε εποχές που δεν είχα ρόλο, αλλά ως πολίτης το υποστήριζα και με εμπειρία, ότι απαραίτητο συμπλήρωμα της τακτοποίησης έπρεπε να είναι βεβαίωση 2 μηχανικών ότι είναι στατικός επαρκές. Αλλιώς να μην νομιμοποιείται. Αυτό είναι και κάτι για να υποχρεωθεί σε ασφάλεια. Κύριε Κογιαδάκη, θα απασχολεί και για τον πολίτη αυτό. Ακριβώς. Το βασικό σου μέλημα είναι να ξέρεις πού κοιμάσαι. Για δε τα παλιά κτίρια, βεβαίως και κλείνω, για δε τα παλιά κτίρια υπάρχει η ανησυχία, αλλά υπάρχει και η βεβαιότητα ότι έχουν αντέξει πολλά χρόνια και πολλούς σεισμούς. Το θέμα είναι πώς θα μπορούσαν να αντέξουν. Και εδώ όμως υπάρχει μια άλλη παράμετρος. Θα ήθελα να κάνω μια μίνι παρέμβαση, καθώς και λόγω του νεαρού της ηλικίας μου δεν γνωρίζω αρκετά από τα δεδομένα της... δική μας ηλικία και αυτό είναι κακό. Αρκετά από τα δεδομένα της αυθαίρετης δόμησης. Τα μαθαίνω και εγώ τώρα με την ενασχόλησή μου ως πρόεδρος. Σίγουρα θα υπήρξαν αρκετοί μηχανικοί οι οποίοι κάνανε παρανόμως, παρατύπως. Στην τελική όμως θα έχουν τα κτίρια αυτά μια ασφάλεια. Παρ' όλα αυτά όμως, κατά τη διαδικασία της τακτοποίησης είναι απαραίτητος έλεγχος τροτότητας. Άρα, ο μηχανικός πρέπει να πάει και να ελέγξει κατά πόσον το σπίτι είναι στατικά επαρκές. Και αν δεν είναι ή αν διαπιστώσει κάποια προβλήματα, θα πρέπει να κάνει κάποιες παρατηρήσεις, τις οποίες ο ιδιοκτήτης, για να μπορέσει να συνεχίσει τη διαδικασία, πρέπει να τις υλοποιήσει. Αυτό λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι άμεσα και κάτι να έχει ένα κτίριο μπορεί να επισκευαστεί. Τα κτίρια έχουν αυτή τη μαγική ικανότητα, επισκευάζονται. Δεν είναι σαν τους ανθρώπους που όταν έχουν ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας πεθαίνουν. Ναι, τα κτίρια επισκευάζονται. Σε καιρούς κρίσης, άντε τώρα να σε πάει καιρούς κρίσης υπάρχει πάντοτε αυτό το πρόβλημα, δυστυχώς. Παρ' όλα αυτά όμως, σε τέτοιες περιπτώσεις, και αυτό που καλούμε πάντα τον κόσμο να κάνει είναι να κινήσει τις διαδικασίες τακτοποίησης των αυθαιρέτων του, γιατί ουσιαστικά θα διασφαλίσει να μην πέσει το αυθαίρετό του στο κεφάλι του. Και μια το οποίο είναι πολύ πιο σημαντικό από την οποιαδήποτε οικονομική κρίση και πολύ πιο σημαντικό από το οποιοδήποτε οικονομικό πρόβλημα που μπορεί να έχει οποιοδήποτε. Άμα δεν τα έχεις όμως, τι θα κάνεις? Αν δεν τα έχεις, βέβαια, τι θα κάνεις. Είναι και αυτό ένα ερώτημα. Βασικό. Είναι και αυτό ένα ερώτημα το οποίο δυστυχώς ταλανίζει πολλούς, αν όχι όλους, στη σύγχρονη Ελλάδα. Τώρα δεν τα έχει κανείς. Και δεν και λίγα λεφτά για να φτιάξεις το σπίτι σου εδώ που τα λέμε. Δυστυχώς. Και μία ρογμή να έχεις. Πόσα λεφτά θα σου χρειαστούν για να το αντιμετωπίσεις? Είναι κάτι το οποίο η πολιτεία θα πρέπει να το έχει δει σε συνεργασία με τους ιδιώτες και σε συνεργασία με φορείς. Και εδώ θέλω να ρωτήσω τον κύριο Φασουλάτη, μπαίνω στον πειρασμό, να ρωτηθώ γεωλογικά τι γίνεται. Ωραία, μιλάμε για τη στατικότητα των κτηρίων, μιλάμε για τα αυθαίρετα. Από κάτω το επέδαφος μας, τι γίνεται? Κοιτάξτε, γεωλογικά, όσον αφορά στο Ηράκλειο, γνωρίζουμε αρκετά πράγματα πλέον. Θα έλεγα ότι το Ηράκλειο, σε σχέση με τις υπόλοιπες πόλεις της Ελλάδας, έχει κάνει αρκετά βήματα στο παρελθόν και το σημαντικότερο από όλα αυτά ήταν η μικροζωνική μελέτη, η οποία έγινε πριν από αρκετά χρόνια και μάλιστα το πιο σημαντικό είναι ότι αυτή επικαιροποιήθηκε πριν από 2 χρόνια και μάλιστα με αυτή την επικαιροποίηση αναιρέθηκαν και κάποιες υποδείξεις για κάποια ρήγματα μέσα στην πόλη, τα οποία είχαν αρχικά σημειωθεί ως ενεργά ή πιθανά ενεργά και μάλιστα είχαν μπλοκάρει και κάποια έργα όπως το δικαστικό μέγαρο, αν θυμάστε, στην παραλιακή ζώνη. Αυτή λοιπόν η επικαιροποίηση ξεκαθάρισε τα πράγματα και μάλιστα μέσω αυτής της επικαιροποίησης νομίζω προχώρησαν και αρκετές εντάξεις, προχώρησε το σχέδιο πόλης σε αρκετές περιοχές, ξεκαθαρίστηκαν αρκετά πράγματα. Άρα γνωρίζουμε αρκετά καλά πώς συμπεριφέρεται
το υπέδαφος στο Ηράκλειο και νομίζω ότι πλέον αυτό δεν είναι τόσο το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι όλα τα υπόλοιπα ζητήματα που τέθηκαν προηγούμενα. Ξέρουμε δηλαδή πλέον το Ηράκλειο που εδράζεται. Τα άλλα προβλήματα είναι τα οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Για να δούμε, είχα μια βασική απορία όταν στείναμε αυτή την εκπομπή και την απάντησε ο Λευτέρης ο Κουμαντάκης, ο συνάδελφος, ρωτώντας φορείς στο τι θα μπορούσε να συμβεί αν ομιγέννητο γίνει ένα σεισμό στο κέντρο του Ηρακλείου. Για να δούμε τι λένε οι φορείς. Τα προβλήματα που εμφανίζονται εδώ στην πόλη του Ηρακλείου θα πούμε ότι υπάρχουν στην παλιά πόλη του Ηρακλείου, όπου υπάρχει στενότητα των δρόμων, το οποίο έχουμε βρει εμείς κατάλληλους τρόπους, όπως με μηχανήματα ειδικά να ανοίξουμε τις διαβάσεις και με μικρά μηχανήματα να προωθούν οι δυνάμεις μας, ούτως ώστε να φτάσουμε στην περιοχή που θα επιχειρήσουμε και άμεσα και γρήγορα και αποτελεσματικά. Όπως είναι γνωστό, στο Ηράκλειο της Κρήτης εδρεύει η τρίτη ΕΜΑΚ Κρήτης, η οποία είναι εξοπλισμένη και πατρωμένη με κατάλληλο πυροσβεστικό προσωπικό και εξοπλισμό για επιχειρήσεις άμεσης ανάγκης, όπως είναι και ο σεισμός. Σε περίπτωση σεισμού που θα ειδοποιηθεί η υπηρεσία μας, μαζί με τις συναρμόδιες υπηρεσίες που ειδοποιούνται ταυτόχρονα και αμέσως, και μέσω του κέντρου μας και μέσω και της πυροσβεστικής υπηρεσίας των συναδέλφων μας από την πόλη και από τους άλλους νομούς, με τον ΟΑΣΠ, το ΕΚΑΒ, τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας, την αστυνομία, το στρατό, τους εθελοντές, ετοιμαζόμαστε για αντιμετώπιση καταστροφών σε περιοχή πληγήσα από το σεισμό. Το πρώτο στάδιο του σεισμικού φαινομένου, όσον αφορά την αντιμετώπιση του, είναι οι πληροφορίες. Να μπορούμε και εμείς και όλοι οι φορείς πολιτικής προστασίας να έχουμε πληροφορίες. Οι πληροφορίες βασίζονται στην επικοινωνία. Το πρώτο πράγμα που πέφτει σε περίπτωση σεισμού είναι οι τηλεπικοινωνίες. Όχι γιατί πέφτουν κεραίες, αλλά διότι ο καθένας πολίτης προσπαθεί να επικοινωνήσει με τον συγγενή του, τον συνάνθρωπό του, για να μάθει αν είναι καλά, οπότε υπερφορτώνονται οι γραμμές. Η πολιτική προστασία της Περιφέρειας Κρήτης, σε συνεργασία με όλους τους φορείς πολιτικής προστασίας του νησιού, ΕΚΑΒ, λιμενικό, αστυνομία, πυροσβεστική, αποκεντρωμένη διοίκηση, δήμοι, μεταξύ τους υπηρεσίες, έχουμε αναπτύξει το σύστημα τηλεπικοινωνιών που βασίζεται στην τεχνολογία Τέτρα, που μας εξασφαλίζει σε πρώτο στάδιο την απρόσκοπτη επικοινωνία και συντονισμό του έργου της πολιτικής προστασίας. Είναι αυτός ο ασύρματος είναι μια συσκευή που, όπως βλέπετε εδώ, είναι χρήσιμη. Έχει χρησιμεύσει και προφανώς και σε άλλες καταστροφές, όπως πρόσφατα είχαμε τις καιρικές, το χειμώνα, έτσι, την αντιμετώπιση των καιρικών φαινομένων του χειμώνα, όπως και πέρσι το καλοκαίρι στις πυρκαγιές. Ο κόσμος να ξέρει ότι υπάρχει μια σχετική ετοιμότητα για τους σεισμούς, για την αντιμετώπιση των φαινομένων, έτσι, των επιπτώσεων των σεισμικών φαινομένων. Την εμπειρία που έχουμε, διότι έχουμε λάβει μέρος και σε άλλους σεισμούς που έχουν γίνει στην Αθήνα, ας πούμε, από εμάς, συνήθως δεν γίνεται χρήση ελικοπτέρων, διότι δεν υπάρχει χρήση. Δεν κρίνεται απαραίτητο, εν πάση περιπτώσει. Η παλιά πόλη, όπου χρειαστεί και αν χρειαστεί, με ειδικά μηχανήματα από τους Δήμους, από την περιφέρεια, θα ανοίξουμε τους δρόμους και θα φτάσουμε εκεί. Οπότε δεν πιστεύουμε ότι χρειάζεται ένα αερίο. Σε ένα αερίο θα χρησιμοποιήσουμε μέσα για να μεταφέρουμε δυνάμεις από την υπόλοιπη Ελλάδα για να βοηθήσουν στο έργο μας. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Πατακό, βλέποντας. Νιώθω πολύ πιο ήσυχος, όχι εφησυχασμένος, καθησυχασμένος, ακούγοντας σας όλους για τον τρόπο με τον οποίο θα λειτουργήσει η πολιτική προστασία στο Ηράκλειο στην περίπτωση του ομιγέννητου. Επαναλαμβάνω, ότι ποτέ κανείς δεν ξέρει τι μας ξημερώνει το αύριο. Και θέλω να ρωτήσω τον κύριο Πατακό, λοιπόν, κατά πόσον γίνονται ασκήσεις αυτή τη στιγμή σε επίπεδο Δήμου Ηρακλείου ή κατά πόσον πιστεύετε εσείς ότι οι πολίτες μπορούν να ανταπεξέλθουν σε ένα τέτοιο σχεδιασμό. Γιατί δεν είναι μόνο το διοικητικό προσωπικό, έτσι. Είναι πρώτη στο ανθρώπινο παράγοντα. Το επισημαίνω αυτό με κάθε περίπτωση. Όπως ακούστηκε και στο ρεπορτάζ που μίλησε πυροσβεστική και ο αρμόδιος της περιφέρειας για την πολιτική προστασία, το πρώτο πράγμα που πλήττει την περιοχή μετά από ένα δυνατό σεισμό είναι οι επικοινωνίες και οι συγκοινωνίες. Ο Δήμος Ηρακλείου μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο στη διαχείριση της συγκεκριμένης κρίσης, βοηθώντας την αποκατάσταση των συνεπειών. Όσον αφορά τις συγκοινωνίες, όσον αφορά τις επικοινωνίες, αυτό λύνεται με τον άλλο τρόπο που είπε ο κύριος Τζανοκοστάκης. Όσον αφορά τις συγκοινωνίες, ο Δήμος Ηρακλείου έχει, θα έλεγα, σημαντικές δυνάμεις και σε ανθρώπινο δυναμικό και σε μέσα.
με τα δεδομένα των άλλων υπόλοιπων δήμων της Κρήτης, θεωρώ ότι έχει μια σημαντική τεχνική υποδομή και ανθρώπινο εξειδικευμένο προσωπικό. Εγώ υπεύθυνα και αντικειμενικά σας λέω ότι ο Δήμος Ηρακλείου μπορεί να βοηθήσει σημαντικά και στο έργο της διάσωσης, την πυροσβεστική υπηρεσία, αλλά κυρίως στο έργο της περίθαλψης των πληγέντων, διότι είναι φυσικό και επόμενο να υπάρξουν τραυματίες, να υπάρξουν άστεγοι, να υπάρξουν δεινοπαθούντες, άρρωστοι, ασθενείς κλπ. Υπάρχουν είναι πάρα πολλές οι ανθρώπινες και κοινωνικές επιπτώσεις από ένα καταστροφικό σεισμό. Στις συγκοινωνίες θα βοηθήσει με τα μηχανήματα που διαθέτει. Και η περιφέρεια διαθέτει, αλλά διαθέτει και ο Δήμος Ηρακλείου. Αν δεν επαρκέσουν, τα σχέδια προβλέπουν επίταξη, όχι επίταξη, μην λέμε τη λέξη επίταξη, ανάθεση σε ιδιωτικά συνεργεία πολιτικής προστασίας. Καθώς επίσης και το ανθρώπινο δυναμικό που φτάνει με τα σημερινά δεδομένα και παρά τις δυσκολίες στα 600 άτομα περίπου. Εκτός από τους συμβασιούχους και εκτός από τη δυνατότητα που έχει να προσλάβει εξειδικευμένους ανθρώπους για ορισμένες καταστάσεις που μπορούν να βοηθήσουν ανάλογα την εκτίμηση και την αναγκαιότητα που υπάρχει. Και σε επίπεδο περιφέρειας μπορούμε να είμαστε στο ίδιο... Να ξεκινήσω από μια αναφορά του κ. Πατακού ότι ο εξοπλισμός είναι πλήρης πράγματι σε επίπεδο μηχανημάτων. Δεν έχει η περιφέρεια και ο Δήμος τόσο πολλά, αλλά έχουμε στη διάθεσή μας τεράστιες δυνατότητες μέσω των τεχνικών εταιριών της Κρήτης που έχουν εξοπλισμό απίστευτο. Και να πω και να τους ευχαριστήσω και δημόσια, διότι μέχρι τώρα δεν χρειάζεται ούτε επίταξη ούτε πληρωμή αν πρόκειται για μικρά γεγονότα. Έρχονται μόνοι τους. Τους ζητούμε τη βοήθεια και είναι καταγεγραμμένα τα πάντα. Ξέρουμε, υπάρχει σχέδιο που μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε ανά πάσα στιγμή ανάλογα με το μέγεθος του φαινομένου. Και από ευθέως και καθαρά ότι όλη αυτή η δουλειά που έγινε στις πρόσφατες πλημμύρες ή στις πυρκαγιές γίνεται με ιδιώτες, σε συνεργασία μαζί μας. Οι δυνάμεις του κρατικού μηχανισμού είναι περιορισμένες και πρέπει να το γνωρίζουν οι πολίτες, γιατί μπορεί να έχουμε κάποια παλιά μηχανήματα, αλλά δεν έχουμε χειριστές, γιατί δεν έχουμε το προσωπικό. Αλλά αυτό δεν είναι το πρόβλημα. Τα μέσα αυτά υπάρχουν, είναι στους ιδιώτες, έρχονται και μόνοι τους και το πετρέλαιο βάζουν πολλές φορές. Επομένως υπάρχει σε πολλά επίπεδα ο εθελοντισμός. Και να πω επίσης ότι σε όλες τις δραστηριότητες Δήμου και Περιφέρειας, αυτές τις καθημερινές, την Κυριακή, έχουμε έναν αγώνα μαζικό δρόμο. Να βάλουμε και κάτι ευχάριστο, μην είμαστε τρομολάγροι. Το Ηράκλειο θα γιορτάσει στο Ραγκρίς. Θα τρέχουν 4.000 άνθρωποι, τα λέγαμε και λίγο πριν. Οι εθελοντές στείνουν, η τροχέα Ηρακλείου και η αστυνομία έχει την ευθύνη του συντονισμού και των ρυθμίσεων, αλλά χρησιμοποιεί και μηχανοκίνητα μέσα ιδιωτών και προσωπικό από εθελοντικές οργανώσεις και σε κάθε γεγονός, στις πλημμύρες, στα χιόνια, οι εθελοντές ήταν μαζί μας. Δηλαδή υπάρχει ένας ανθρώπινος ιστός. Γι' αυτό εγώ θέλω να πω. Γι' αυτό λέγαμε ότι ο ανθρώπινος παράγοντας έχει ιδιαίτερη δυναμική. Η ψυχή είναι το μεγαλύτερο εργαλείο της πολιτικής προστασίας. Ευτυχώς στην Κρήτη, γιατί δεν θέλω να μιλήσω για καμία άλλη περιοχή, έχουμε πάρει σοβαρά την πολιτική προστασία. Όλοι οι φορείς. Πρέπει να γίνει και υπόθεση της κοινωνίας. Ναι. Ακριβώς. Πρέπει να γίνει λοιπόν θέμα όλων μας. Οι πυρκαγιές αποδίδονται, και θα το πω, και συμβαίνει πολλές φορές, πολλές φωτιές αποδίδονται ή γινόταν ιδιαίτερα στο παρελθόν από κτηνοτρόφους. Σήμερα είναι μέλη του συντονιστικού οργάνου πολιτικής προστασίας οι κτηνοτρόφοι της Κρήτης. Για να μαθαίνουμε, να ξέρουμε. Η Εκκλησία της Κρήτης συμμετέχει στην πολιτική προστασία. Ο ανθρώπινος ιστός είναι εκείνος που θα δώσει αποτελέσματα, είτε είναι υπηρεσιακός είτε είναι κοινωνικός. Εγώ πιστεύω πιο πολύ στον κοινωνικό. Και με αυτό, βάζοντας μέσα και τις πυρκαγιές, βάζετε μια άλλη παράμετρο. Θα θέλω να πάμε σε αυτήν, αφού δούμε κάτι τελείως διαφορετικό. Δεν ξέρω πόσες φορές έχετε μπει όλοι σας στον πειρασμό, να σκεφτείτε τι συμβαίνει ακριβώς κάτω από τη γη όταν είναι ένας σεισμός. Τι είναι ένα ρήγμα, τι γίνεται στον βυθό του Αιγαίου, όπως στο συγκεκριμένο σεισμό της προηγούμενης Πέμπτης. Έχουμε την απάντηση με τη βοήθεια του Ελληνικού Κέντρου Θαλασσίων Ερευνών. Για να δούμε το ρεπορτάζ.
Στο σιωπηλό βυθό του Αιγαίου, μια τρομακτική δύναμη κοιμάται έναν ταραγμένο ύπνο. Μια δύναμη που ο άνθρωπος δεν μπορεί να αντιμετωπίσει παρά μόνο να αναζητήσει, να μάθει και να σεβαστεί. Φέρει το όνομα του αρχαίου Τιτάνα Εγκέλαδου και το ξύπνημά της μόνο δεινά μπορεί να φέρει στο διάβα της. Αιώνες τώρα η κίνηση των 3 λιθοσφαιρικών πλακών που συναντώνται κάτω από την Κρήτη, η Ευρασιατική, η Αφρικανική και η πλάκα της Σαουδικής Αραβίας έχουν σμιλεύσει ανεξίτηλα το βυθό με τα σεισμικά ρήγματα που αποτελούν την ίδια τη μήτρα των Ρίχτερ. Οι αναρρύθμιτοι σεισμοί που έχουν σημειωθεί πάνω σε αυτά τα ρήγματα έχουν δημιουργήσει στο πέρασμα των χιλιάδων και εκατοντάδων χιλιάδων χρόνων ένα μοναδικό τοπίο με ψηλά βουνά, απότομες πλαγιές και γκρεμούς, καθώς και βαθιές κοιλάδες και φαράγγια. Στα πλάνα που παρακολουθείτε βλέπετε το τρομακτικό τοπίο που έχουν δημιουργήσει τα ρήγματα αυτά, όπως τα κατέγραψαν οι επιστήμονες του Ελληνικού Κέντρου Θαλασσίων Ερευνών με το βαθισκάφος Θέτης στις καταδύσεις του στα νερά Κρήτης Αντικυθύρων και Κρήτης Κάσου και στις βαθιές τάφρους νότια από το νησί μας. Το σκηνικό αυτό μοιάζει γαλήνιο, σιωπηλό και ατάραχο. Σε πρώτη όψη όμως, γιατί αποτελεί αδιάψευστο μάρτυρα των τρομακτικών δυνάμεων που δρούν αθόρυβα κάτω από τα πόδια μας, προετοιμάζοντας το επόμενο ξύπνημα του Εγκέλαδου. Το τοπίο αυτό είναι το αποτέλεσμα των μικρών αλλά κυρίως των περισσότερων από 30 σεισμών μεγέθους πάνω από 6 Ρίχτερ που έχουν σημειωθεί τα τελευταία 700 χρόνια στην ευρύτερη περιοχή της Κρήτης και γύρω από αυτήν και έχουν προκαλέσει μικρότερες ή μεγαλύτερες καταστροφές πάνω στο νησί μας. Πρόκειται για μια πραγματική τιτανομαχία των πλακών στην περιοχή όπου βρίσκεται η Κρήτη μαζί με τα Κύθυρα, την Κάσο, την Κάρπαθο, τη Ρόδο, τα νησιά του Ιουνίου, την Κεφαλονιά, τη Ζάκυνθο, τη Λευκάδα και τη Δυτική και Νότια Πελοπόννησο, δηλαδή τις ζώνες οι οποίες οριοθετούν το λεγόμενο ελληνικό τόξο. Η έρευνα συνεχίζεται και εικόνες σαν και αυτές από τις καταδυτικές αποστολές που μας αποκαλύπτουν αυτούς τους απίστευτους κατακόρυφους γκρεμνούς που έχουν δημιουργηθεί από ενεργά ρήγματα και υποθαλάσσιες κατολιστήσεις αποτελούν απλώς ένα από τα κλειδιά που ξεκλειδώνουν τα πανάρχια μυστικά των Ρίχτερ. Η συνέχεια αναμένεται ακόμα πιο εντυπωσιακή και συναρπαστική, καθώς η συστηματική παρακολούθηση του βυθού δεν κρυφοκοιτάζει μόνο πίσω από την κουρτίνα του χρόνου τους αρχαίους σεισμούς, αλλά και αυτούς που θα γεννηθούν, καθώς οι επιστήμονες του Ελληνικού Κέντρου Θαλασσίων Ερευνών συνεχίζουν να χαρτογραφούν με λεπτομέρεια τα υποβρύχια ρήγματα, έχοντας σαν στόχο να εστιάσουν στα πιο σημαντικά από αυτά, ώστε να μελετηθούν πιο εκτεταμένα. Από αυτήν την έρευνα θα προκύψουν δεδομένα για το τι ιστορία έχουν, τι μεγέθη σεισμών μπορούν να δώσουν και γενικά για την εκτίμηση της σεισμικότητας μιας περιοχής, θυμίζοντας μας πάντα ότι πρέπει να συμφιλιωθούμε με τον παλιό γνώριμο, τον Εγκέλαδο, να τον κατανοήσουμε και να συμβιώσουμε όσο πιο ακίνδυνα και ανώδυνα γίνεται μαζί του. Αυτά λοιπόν είναι τα μυστικά του βυθού του Αιγαίου, τα οποία θα θέλαμε τη βοήθεια του κ. Βασιλού να τα αποκρυπτογραφήσουμε λίγο περισσότερο. Να δούμε πρώτα απ' όλα το σεισμικό τόξο, ηφαιστειακό τόξο, και οι δύο εκφράσεις νομίζω ότι είναι σωστές. Και το σημείο το οποίο σημειώθηκε ο σεισμός την προηγούμενη Πέμπτη, για να έχουμε μια εικόνα του ανάγλυφου πιο πληρή και όχι εστιασμένη μονάχα στη συγκεκριμένη περιοχή. Αυτό που είδαμε, τα πλάνα από το Αλκιθέ, είναι στη συγκεκριμένη περιοχή μεταξύ Κάσου και Καρπάθου, όπου σημειώθηκε ο σεισμός συγκυριακά. Η φωτογραφία που βλέπουμε μας δείχνει το ανάγλυφο. Έτσι δεν είναι, κύριε Φασούλα? Μπορείτε να μας το εξηγήσετε λίγο περισσότερο με την δική σας πείρα και να δούμε και την κίνηση των πλακών που έχουν ιδιαίτερη σημασία. Ναι, αυτό που είναι εντυπωσιακό σε αυτή την εικόνα, αν προσέξουμε νότια της Κρήτης, είναι ότι αμέσως νότια από το νησί υπάρχουν κάτι τεράστιοι γκρεμοί. Ουσιαστικά υπάρχουν κάτι γκρεμοί που φτάνουν σε βάθη στη Δυτική Κρήτη μέχρι και τα 3.000 μέτρα βάθος. Το ίδιο συμβαίνει και στο ανατολικό της κομμάτι. Και μάλιστα εκεί που υπάρχει αυτό το βελάκι είναι το επίκεντρο του προηγούμενου σεισμού, τον 6,1 Ρίχτερ. Θα δείτε ότι είναι ακριβώς μέσα σε ένα τέτοιο γκρεμό, σε ένα τέτοιο βύθισμα. Αυτά τα βυθίσματα είναι σπασίματα, όπως λέμε, που έχει η πλάκα του Αιγαίου.
που έχουν τα πετρώματα του Αιγαίου και οφείλονται ακριβώς στο ότι η πλάκα της Αφρικής βυθίζεται κάτω από την Κρήτη. Έτσι λοιπόν σε αυτά τα σπαθισίματα γίνονται διαρκώς, είτε το καταλαβαίνουμε με σεισμούς είτε όχι, διάφοροι μικροί μεγάλοι σεισμοί. Κινούνται δηλαδή τα πετρώματα το ένα δίπλα από το άλλο ή το ένα πάνω από το άλλο. Και κάθε φορά που απότομα γίνεται αυτή η μετακίνηση, έχουμε την εκδήλωση ενός τέτοιου σεισμού. Και γι' αυτό έχουμε και τους μετασεισμούς. Δηλαδή, είναι σαν να σπάμε δύο βράχια, στην τα ουσία, πετραδάκια που μένουν. Γίνεται ένα σπάσιμο και στη συνέχεια λίγο μικρότερα κομμάτια στην προέκταση του ρήγματος μετακινούνται ταυτόχρονα για να έρθουν σε μια θέση ισορροπίας. Να ισορροπήσουν ξανά σε αυτή την απότομη μετακίνηση. Και αν θυμάστε και το πρώτο βίντεο που είδαμε με τους ιστορικούς σεισμούς, λέγαμε ότι μετακινεί το άξονα της γης η μικραίνει διάρκεια της ημέρας. Γιατί αλλάζει όλο το σχήμα της γης. Όπως και μεγαλώνουν και τα βουνά, έτσι. Βεβαίως. Και αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό και βεβαίως το γεγονός ότι πλησιάζουμε όλο περισσότερο την Αφρική. Θα πρέπει να πούμε επίσης ότι παρόλο που τα δεδομένα δεν είναι πολλά, τα τελευταία χρόνια με τη χρήση των δορυφόρων αποκρυπτογραφήσαμε αυτές τις μετακινήσεις των βουνών, τις κατακόρυφες, και ξέρουμε για παράδειγμα ότι ορισμένες περιοχές της Κρήτης, όπως είναι τα Λευκά Όρη και η Ανατολική Κρήτη, Λευκά Όρη και Ανατολική Κρήτη, ανυψώνονται περίπου 1,2 χιλιοστά το χρόνο. Η Κεντρική Κρήτη 1 χιλιοστό το χρόνο. Αυτό σημαίνει. Θα ξεπεράσουν τον Ψιλορίτη τελικά. Αυτό σημαίνει ότι πριν από 2 εκατομμύρια χρόνια περίπου δεν υπήρχε βουνό στην Κρήτη πάνω από 500 μέτρα. Και βέβαια, για να καταλάβουμε τις διαφορές. Ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι να δούμε πού θα βρισκόμαστε σε μερικά εκατομμύρια χρόνια. Δεν ξέρω αν μπορούμε να μας δείξει ο Δημήτρης. Αυτή λοιπόν, η διαφάνεια δείχνει ακριβώς το πόσο μετατοπίζεται οριζόντια το Νότιο Αιγαίο. Γιατί πλέον με τους δορυφόρους έχουμε καταφέρει να μετρήσουμε πόσο μετακινείται μια περιοχή στη γη γενικότερα, αλλά συγκεκριμένα στο Αιγαίο, το χρόνο. Έτσι ξέρουμε για παράδειγμα ότι όλο το Νότιο Αιγαίο, που σημαίνει από τις Ποράδες και κάτω, δηλαδή στερεά Ελλάδα, Πελοπόννησος, Κρήτη, Κυκλάδες, κάθε χρόνο μετακινούνται περίπου 3,5 εκατοστά νοτιότερα. Δηλαδή κάθε χρόνο το Νότιο Αιγαίο απομακρύνεται από τη Θεσσαλονίκη 3,5 εκατοστά. Και εμείς πλησιάζουμε την Αφρική. Και εμείς αντίστοιχα πλησιάζουμε την Αφρική ακριβώς διότι για να δούμε και η Αφρική μας πλησιάζει. Πόσο την πλησιάζουμε. Έτσι, σε ένα γράφημα που έχουμε φτιάξει στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, βλέπετε τη θέση που είχε με το πολύ σκούρο γκρι χρώμα η Κρήτη πριν από 13 εκατομμύρια χρόνια. Με το πιο ανοιχτό γκρι χρώμα είναι η Κρήτη πριν από 5 εκατομμύρια χρόνια. Με το μπέζ χρώμα είναι εκεί που είμαστε σήμερα. Και αν αυτές οι κινήσεις συνεχίσουν με τους ίδιους ρυθμούς, ουσιαστικά σε 3 εκατομμύρια χρόνια, μακριά βέβαια έτσι, δεν θα υπάρχει Μεσόγειος νότια της Κρήτης, γιατί στην ουσία θα έχει ενωθεί η Κρήτη με την Αφρική. Αυτές, ξέρετε, οι μετακινήσεις κάθε χρόνο εκδηλώνονται με σεισμούς. Όλοι οι σεισμοί που νιώθουμε οφείλονται σε αυτές τις μετακινήσεις. Όλο το Αιγαίο σιγά σιγά μετακινείται προς τα νότια. Και βέβαια, αν δεν είχαμε και τους σεισμούς, δεν θα είχαμε και τις υπέροχες παραλίες που έχουμε. Έτσι. Όλο αυτό το ανάλυσμα που έχει το Αιγαίο. Γιατί τίποτα δεν μας δίνεται δωρεά. Βεβαίως. Υπάρχουν πάντα για κάθε πράγμα το τίμημά του. Και προκειμένου ο Εγγέλατος. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και ερχόμαστε για το τρίτο και τελευταίο μέρος της εκπομπής. Η αγαπημένη μας έκφραση κάθε φορά που συμβαίνει ένα σεισμός είναι να αναφερόμαστε είτε στον Εγκέλαδο είτε στα Ρίχτερ. Πώς από μας ξέρουμε όμως τι είναι πραγματικά τα Ρίχτερ? Στο βίντεο που ακολουθεί υπάρχει απάντηση. Τα Ρίχτερ βρίσκονται πάντα στην άκρη του μυαλού μας κάθε φορά που η γη σύεται. Άλλωστε πρέπει να μάθουμε επιτέλους να συμβιώνουμε μαζί τους, αφού βρισκόμαστε σε μία από τις γειτονιές του κόσμου, τις οποίες επισκέπτεται το Εγκέλαδο συχνά πυκνά. Πόσοι όμως γνωρίζουμε ότι όποτε αναφέρουμε τη δύναμη του μνημονεύουμε και το όνομα του Αμερικανού επιστήμονα Charles Richter? Ο Ρίχτερ, που γεννήθηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες το 1905 και πέθανε το 1985, τελειοποίησε το 1935 με τον συνεργάτη του Μπένο Γκούτεμπεργκ του Τεχνολογικού Ινστιτούτου της Καλιφόρνιας την κλίμακα σεισμογραφικής μέτρησης που φέρει το όνομά του. Αρχικά αυτή η κλίμακα είχε ως προορισμό να μετρά τους σεισμούς που γίνονταν στην Καλιφόρνια. Σε αντίθεση με τις άλλες κλίμακες μέτρησης της Ρώση Φορέλ, Μερκάλι, Μετβέντεφ, Σπονχόγερ και Κάρμικ, η κλίμακα Ρίχτερ μετρά το μέγεθος, δηλαδή την ισχύ του σεισμού σε ένα δεδομένο σημείο και όχι τις ζημιές που προκαλεί. Άλλες κλίμακες όπως η Μερκάλι, που χρησιμοποιείται ακόμη από τους Ιταλούς γεωφυσικούς, είναι πιο υποκειμενική και βασίζεται στην έκταση των ζημιών που παρατηρούνται. Στην πρώτη της μορφή η κλίμακα Ρίχτερ είχε 9 βάθμια κλίμακα, διότι οι σεισμοί πιο ισχυροί φαίνονταν αδύνατοι στην Καλιφόρνια. Δεν υπάρχει όμως θεωρητικό όριο σε αυτό το σύστημα μέτρησης και για το λόγο αυτό μιλάμε για ανοιχτή κλίμακα Ρίχτερ. Κάθε επιπλέον βαθμός αντιστοιχεί σε σεισμικό κύμα 10 φορές ευρύτερο, που η ισχύ του είναι 30 φορές μεγαλύτερη.
Έτσι, ένας σεισμός 9 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ είναι 900 φορές ισχυρότερος από ένα σεισμό 7 βαθμών. Κάτω από τους 3,5 βαθμούς ο σεισμός δεν γίνεται αισθητός, καταγράφεται όμως από τους σεισμογράφους. Από τους 3,5 έως τους 5,4 Ρίχτερ γίνεται συχνά αισθητός, χωρίς όμως να προκαλέσει ζημιές. Από τους 5,5 έως τους 6 βαθμούς της κλίμακας Ρίχτερ προκαλεί ελαφριές ζημιές. Στα καλά κατασκευασμένα κτίρια μπορεί όμως να προκαλέσει σημαντικές ζημιές και σε άλλα κτίσματα. Από 6,1 έως 6,9 μπορεί να είναι καταστρεπτικό σε μια κτίνα 100 χιλιόμετρων από το επίκεντρο. Από 7 έως 7,9 βαθμούς είναι ένας μεγάλος σεισμός και μπορεί να προκαλέσει σοβαρές ζημιές σε μια μεγάλη επιφάνεια. Πάνω από τους 8 είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος σεισμός που μπορεί να προκαλέσει τεράστιες ζημιές σε ζώνες πολλών εκατοντάδων χιλιόμετρων. Και από 9 και πάνω, μάλλον καλύτερα να μην το συζητάμε. Ρίχτερ λοιπόν και Τσάρλς Ρίχτερ επίκαιρα λόγω του ότι συμπληρώσαμε μια εβδομάδα από τον προηγούμενο σεισμό. Δεν είναι όμως μόνο οι σεισμοί και το θέσαμε στη συζήτηση αρκετές φορές. Είναι πλήστα όσα τα οποία μας απασχολούν. Πρόσφατα σε δημοσίευμα της εφημερίδας Νέα Κρήτη είχαμε την παρουσίαση ενός προγράμματος στο οποίο συμμετέχει το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας και αυτό θα μας βοηθήσει ο κ. Φασούλας να μας το εξηγήσει λίγο περισσότερο. Στο οποίο τέθηκε η ανάγκη για την σύνταξη ενός χάρτη τροτότητας ολόκληρης της Κρήτης από κάθε φυσική καταστροφή που θα μπορούσε να συμβεί. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να σας απαριθμίσουμε. Γνωρίζουμε όλοι πόσο τρωτοί είμαστε και πόσο ευάλωτοι σε οτιδήποτε μπορεί να μας συμβεί. Και δεν είναι μονάχα, σας θυμίσουμε εδώ πέρα, ενδεικτικά τις πλημμύρες του φετινού δύσκολου χειμώνα. Ένα πολύ σημαντικό πρόγραμμα. Θα ήθελα, κύριε Φασούλα, να μας πείτε λίγα πράγματα γι' αυτό. Ναι. Και για την ανάγκη να υπάρξει αυτός ο χάρτης. Ξέρετε, γενικά στις μέρες μας είναι μια τεράστια αναγκαιότητα να προστατευτούμε από τις φυσικές καταστροφές. Όχι μόνο επειδή έχουμε θύματα και ανθρώπινες ζωές και απώλειες ανθρώπινου δυναμικού σε πολλές περιπτώσεις, αλλά κυρίως γιατί και το κόστος είναι τεράστιο πλέον για τις κοινωνίες. Όλοι οι μεγάλοι διεθνείς οργανισμοί πλέον επικεντρώνουν στην αντιμετώπιση των φυσικών καταστροφών. Και θα σας πω μόνο ότι μία μελέτη που έγινε πρόσφατα από την Τράπεζα της Ελλάδας, μόνο για τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, που σημαίνει πλημμύρες, ξηρασία και άλλα φαινόμενα, ανεβάζει το κόστος σε ένα 6% του ΑΕΠ, εάν δεν κάνουμε κάτι να τις αντιμετωπίσουμε. Ένα τεράστιο ποσό, 700 εκατομμύρια ευρώ, εάν δεν κάνουμε κάτι να αντιμετωπίσουμε τις επερχόμενες καταστροφές. Υπάρχει λοιπόν μια αναγκαιότητα να δούμε αυτό το ζήτημα της αντιμετώπισης του συνολικά. Όχι μόνο πόσο καλά προετοιμασμένοι είμαστε, πόσο καλά ξέρουμε τι θα αντιμετωπίσουμε, αλλά και πόσο έτοιμοι είμαστε σαν κοινωνία να ανακάμψουμε μετά από μια τέτοια καταστροφή, οποιαδήποτε είναι αυτή. Γιατί ξέρετε, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό ζητούμενο των ημερών. Γιατί αυτό έχει τεράστιο κόστος σε ανθρώπινο δυναμικό και σε πόρους. Πόσο δηλαδή εύκολα θα ανακάψει το σύστημα, μια κοινωνία θα επανέλθει στους φυσιολογικούς ρυθμούς. Και αυτό σημαίνει αρκετά βήματα προγενέστερα. Να γνωρίζουμε ακριβώς, όπως είπατε, την τροτότητα. Πού έχουμε προβλήματα, πού θα αντιμετωπίσουμε κινδύνους. Να τα χαρτογραφήσουμε αυτά, να αναζητήσουμε μέσα από τις διάφορες υπηρεσίες πόσο καλά προετοιμασμένες είναι, όχι μόνο στην αντιμετώπιση, αλλά και στη συνέχεια στην επανάκαμψη όλων των διαφόρων συστημάτων, που είναι συστήματα ίδρευσης, αποχέτευσης, δίκτυα πληροφοριών, επικοινωνιών. Όλα αυτά που δεν τα σκεφτόμαστε σε πρώτη φάση όταν συμβαίνει μια καταστροφή. Όλα αυτά τα οποία πρέπει να τα προβλέψουμε και να τα έχουμε στο μυαλό μας και να έχουμε βρει λύσεις έτσι ώστε να μπορέσουμε να ανακάμψουμε άμεσα. Και νομίζω ότι το ΤΕ έχει κάτι πάνω σε αυτό. Που έχουμε. Έτσι δεν είναι, κύριε Χαρονίτη? Ακριβώς. Το Τεχνικό Επιμελητήριο, καταρχάς θέλω να πω ότι έχουμε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία και με την Περιφέρεια και με το Δήμο και ευελπιστούμε ότι θα δημιουργήσουμε και μια σχέση εμπιστοσύνης και καλής συνεργασίας και με το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Έχουμε κάνει συζητήσεις με την Περιφέρεια έτσι ώστε να προχωρήσουμε ακριβώς σε αυτά τα πράγματα που συζητάμε απόψε μέσω μιας μελέτης, ή δεν μ' άρεσε να λέω τον όρο μελέτη γιατί φέρνει πάντοτε άλλα πράγματα στο νου, να κάνουμε τον σχεδιασμό και την υποστήριξη για την καταγραφή των κτηρίων δημοσίου ενδιαφέροντος και χώρων συνάθρησης κοινού και τη δημιουργία σχεδίου ολοκληρωμένης διαχείρισης καταστροφών για την Περιφέρεια Κρήτης, για όλη την Περιφέρεια Κρήτης. Καλώς ή κακώς όλοι έχουμε μάθει να σκεφτόμαστε για το Ηράκλειο. Είναι ο Μητροπολιτικός Δήμος της Κρήτης, είναι
το σημείο το οποίο αθροίζεται περίπου το 1/4 του πληθυσμού της Κρήτης. Ή και το μισό. Η πραγματικότητα είναι και αυτή. Δεν είναι όμως μόνο το Ηράκλειο. Σε αυτήν την σκέψη μας ήρθε η εξαιρετική δουλειά που έχει κάνει η Περιφέρεια Κρήτης με το νέο ΠΕΠ, όπου έχει ακριβώς προϋπολογίσει ένα σημαντικό κονδύλι για σχέδια ολοκληρωμένης διαχείρισης καταστροφών, για δράσεις ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης, για εξοπλισμό φορέων, για κατασκευή έργων υποδομής, όπου πάνω σε αυτό μπορούμε να πατήσουμε και να κάνουμε μία καταγραφή για όλα τα κτίρια δημόσιου ενδιαφέροντος. Όπως είπα και ο κύριος Λέκας, όπως αναφερθήκαν και πριν, γίνονται καταγραφές. Παρ' όλα αυτά όμως θα πρέπει να γίνει και μία στατική εκτίμηση και να γίνουν πάνω σε αυτά τα κτίρια, πάνω σε αυτές τις κατόψεις, να γίνουν σχέδια διαφυγής, όπου να μπουν κάποια ταμπελάκια που θα λένε είσαι στο σημείο εδώ και θα πρέπει να ακολουθήσεις αυτή τη διαδρομή και να καταλήξεις σε εκείνο το σημείο. Θα πρέπει να μπουν σε διάφορα σημεία της πόλης διάφορα ταμπελάκια που θα λένε είσαι σε αυτό το σημείο και σε περίπτωση πλημμύρας θα πρέπει να πας σε εκείνο το σημείο, εκείνο το καταφυγή σου. Σε περίπτωση φωτιάς θα πρέπει να πας σε εκείνο. Μπορεί να συμπίπτει, μπορεί και να μην συμπίπτει. Και βέβαια όλα αυτά τα σημεία να ελέγχονται τακτικά, όλα αυτά τα σημεία σε τι κατάσταση θα ελέγχονται τακτικά, να βρούμε σε τι κατάσταση βρίσκεται. Και βέβαια και ένα ακόμα πιο μακρόπνο σχέδιο θα ήταν να μπορέσουμε να κάνουμε όπως κάνουν οι αρχιτέκτονες στην αθέατη πόλη που ζωγραφίζουν το δρόμο με βελάκια και πηγαίνουν στα σημεία ενδιαφέροντος, να μπορέσουμε να κάνουμε τέτοιες χαράξεις με διάφορα χρώματα ανάλογα με το πώς θα συμφωνήσουμε να είναι το κάθε φαινόμενο. Ένα παράδειγμα, με μπλε η πλημμύρα, με κόκκινο η φωτιά, πράγματα τα οποία μας έρχονται αυτόματα στο μυαλό. Και να καταλήγουν από διάφορα σημεία της πόλης και της κάθε πόλης στα σημεία καταφυγής. Στα σημεία καταφυγής, τα ταμπελάκια αυτά δεν λένε τίποτα, απλά πήγαινε σε εκείνο το σημείο. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι σε εκείνο το σημείο θα βρεις ένα στενοφόρο, ένα περιπολικό, ένα σύστημα που θα έχει να κάνει με αποκομιδή κάδων, γιατί το μεγαλύτερο πρόβλημα που γίνεται είναι θέμα υγιεινής. Είναι θέμα υγιεινής. Αυτό που στατιστικά παρατηρείται είναι ότι σε μεγάλα γεγονότα δεν είναι μόνο η καταστροφή που είναι η επόμενη μέρα, ακριβώς. Είναι η επόμενη μέρα. Και η επόμενη μέρα είναι που φέρνει λοιμώξεις, φέρνει ασθένειες. Είναι αυτά τα οποία δεν σκεφτόμαστε τώρα. Δεν σκεφτόμαστε τώρα. Ακριβώς, γιατί εστιάσαμε ούτως ή άλλως στη συζήτηση. Θα πρέπει να γνωρίζει και ο κάθε υπάλληλος ή ο κάθε φορέας ή ο κάθε εθελοντής ότι θα πρέπει να βρίσκεται στο συγκεκριμένο σημείο, ανάλογα με το γεγονός, θα πρέπει να υπάρχουν κάποιες βασικές μονάδες, τις οποίες θα τις έχουμε αποφασίσει και θα υπάρχουν και οι απαραίτητοι χώροι σχεδιασμός για την επόμενη μέρα. Και επειδή ο χρόνος είναι πραγματικά αμήλικτος, θα ήθελα μια σύντομη παρέμβαση. Πραγματικά, την πρόταση την ακούω τώρα από τον κύριο Πρόεδρο. Είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι ελαχιστοποιείται ο χρόνος αναμετάδοσης του κινδύνου από το συγκεκριμένο πρόσωπο ή πρόσωπα, δεν ξέρουμε ακριβώς από που πρόκειται να συμβεί. Απλά τώρα ο Δήμος Ηρακλείου σε αυτό το θέμα δεν είναι έτοιμος να το δεχτεί με την έννοια ότι δεν έχει 24ωρη επικοινωνία και γραμμή πολιτικής προστασίας. Με την ίδρυση της Δημοτικής Αστυνομίας, μεγάλη απώλεια η κατάρρισή της, με την επανίδρυσή της θα μπορεί να λειτουργήσει αυτό το σύστημα. Ακριβώς. Αφού θα έχουμε παντρωμένο σε 24ωρη βάση προσωπικό με ανοιχτή το 112 η γραμμή της πολιτικής προστασίας για να ξέρουν και οι τηλεθεατές, είναι το 112. Μάλιστα. Κύριε Κουκιαδάκη, από την πλευρά της περιφέρειας, πώς σας φαίνεται αυτή η ιδέα? Έχουμε ήδη συζητήσει και είμαστε σε προχωρημένο στάδιο. Ο πρώτος με τον οποίο είχαμε τη συζήτηση. Αναφέρομαι και στο σχέδιο τροτότητας, και στο χάρτη τροτότητας. Πριν πάμε σε αυτό, να τονίσω κάτι που δεν το είπα πριν. Τα δημόσια κτίρια του Ηρακλείου έχουν ελεγχθεί πολλές φορές. Ιδίως τα σχολεία είναι τα περισσότερα και καινούρια. Μερικά που ήταν παλιά έχουν κατεδαφιστεί και έχουν αναγερθεί καινούρια. Αναφέρομαι σε 2 σχολεία στην Κονδυλάκη, στο 6ο Δημοτικό Σχολείο στον Άγιο Τίτο, κοντά στο Δήμο, και το Καπετανάκιο, το ιστορικό σχολείο των περισσότερων από εμάς, τουλάχιστον δικό μου ήταν, έχει
στατική επάρκεια απόλυτη, γιατί ολοκληρώθηκε εντελώς πρόσφατα. Συνεπώς, θα υπάρξει μια ηρεμία επ' αυτού. Τα ιδιωτικά κτίρια πρέπει να το δει ο καθένας μόνος του. Τώρα για τα τελευταία. Θεωρώ ότι πραγματικά με το Επιμελητήριο και τον Δήμο και τα εκπαιδευτικά ιδρύματα έχουμε κάνει αρκετή δουλειά. Μπορεί να την πει κανείς και σοβαρή δουλειά. Εμείς θέλουμε να την κάνουμε σπουδαία δουλειά. Ωραία. Και είμαστε σε συνεργασία. Ήδη κουβεντιάζουμε καιρό τώρα με το ΙΤΕ, γιατί είπαμε για τις επικοινωνίες και θα κλείσω με αυτό, να δημιουργήσουμε 2 κέντρα αποκατάστασης επικοινωνιών. Ένα σταθερό που πρέπει να είναι εκτός πόλεως, μάλλον στη θέση του ΙΤΕ που είναι ασφαλής και όχι στην πλατεία Ελευθερίας που είμαστε τώρα. Δεν κάνει, γιατί θα κλειστούμε κάποια στιγμή και θα μπορούμε να φύγουμε, θα σκάσουμε σαν τους μποντικούς. Και ένα κινούμενο που θα μπορεί να αποκαθιστά επικοινωνίες στο σημείο του φυσικού φαινομένου. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ που διαπιστώνω πρώτον ότι υπάρχει υψηλό επίπεδο ετοιμότητας, κάτι το οποίο, να σας ξομολογηθώ την αλήθεια, δεν το φανταζόμουν, παρά το γεγονός ότι έχω ασχοληθεί με το ρεπορτάζ πλήστες όσες φορές, αλλά πρώτη φορά το βλέπω τόσο συντονισμένα και τόσο οργανωμένα και αισθάνομαι πολύ πιο καθησυχασμένος, όχι εφησυχασμένος. Θα το σημειώσουμε αυτό, γιατί τονίζω και δεν θα κουραστώ να το λέω, ότι πρέπει να μάθουμε να συμβιώνουμε με τον κίνδυνο γνωρίζοντάς τον και όχι αποφεύγοντάς τον. Και είναι πάρα πολύ βασικό αυτό και βέβαια χαίρομαι που βγάλαμε και αρκετές ειδήσεις, δεν ξέρω, οι τηλεθεατές κατά πόσο μπορούν να αισθάνονται πολύ πιο ασφαλείς και ελπίζω την επόμενη φορά που θα συζητήσουμε να έχουμε μόνο ευχάριστα θέματα. Σταύρο, μπορώ να προσθέσω μόνο κάτι το οποίο είναι σημαντικό. Να πούμε ότι το 112 λειτουργεί ακόμα και όταν δεν υπάρχει σήμα κινητής τηλεφωνίας. Ναι. Μέσω δορυφόρου. Αυτό είναι πολύ σημαντική πληροφορία, το ξέρουν όλοι. Και θα ήθελα να κλείσουμε με ένα τελείως διαφορετικό τρόπο, να δούμε την άλλη όψη ξανά του εγκέλαδου, την ιστορική, την αρχαιολογική, την διαστημική. Με ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους για την πολύτιμη συνεισφορά σας απόψε και την καλή νύχτα. Και εμείς ευχαριστώ. Κάθε φορά που μας επισκέπτεται ένας σεισμός μιλάμε είτε για Ρίχτερ, μνημονεύοντας τη γνωστή κλίμακα μέτρησης των σεισμών, είτε για εγκέλαδο, παραπέμποντας στον αρχηγό των γιγάντων, το γιο του Ταρτάρου και της Γης, ο οποίος διαδραμάτισε πρωτεύοντα ρόλο στη γιγαντομαχία στην οποία και φωνεύτηκε. Ο Εγκέλαδος ήταν φυσικά ο θεός των σεισμών για τους αρχαίους Έλληνες, ο οποίος σύμφωνα με την επικρατέστερη εκδοχή κατακεραυνώθηκε από το Δία, εναντίον του οποίου κινήθηκε. Σύμφωνα με μια άλλη παράδοση, σκότωθηκε από τον ακόλουθο του Διονύσου, τον Σιλινό, ή από την Αθηνά, η οποία αφού τον έτρεψε σε φυγή, πέταξε εναντίον του τη Σικελία ή το γνωστό ηφαίστειο της Έτνας, με το οποίο και τον καταπλάκωσε. Και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο γίνονται οι σεισμοί, γιατί ο Εγκέλαδος από τότε στενάζει και κινείται μέσα στον τάφο του, σύοντας τη γη και γεννώντας ηφαίστεια. Προς τιμήν του, η Διεθνής Αστρονομική Ένωση ονόμασε Εγκέλαδο έναν από τους δορυφόρους του χρόνου, τον έκτο κατά σειρά ανακαλύψεως και διαστάσεων. Ο Εγκέλαδος, ο οποίος σύμφωνα με τις τελευταίες ανακαλύψεις ίσως φιλοξενεί ζωή στα σωδικά του κάτω από τον υποψήφιο υπόγειο ωκεανό του, ανακαλύφθηκε στις 28 Αυγούστου 1789 από τον Βίλιαμ Χέρσελ. Η πρώτη επαφή με τον Εγκέλαδο, το αστρικό σώμα πάντα, έγινε όταν τον προσέγγισαν οι διαστημοσυσκευές Voyager το 1980 και το 1981. Ακολούθησε το Κασίνι που έφτασε στη γειτονιά του χρόνου το 2004, αποκαλύπτοντας τους πίδακες από υδρατμούς που ξεπηδούν από τον νότιο πόλο του, γεγονός που αποδεικνύει ότι παραμένει ακόμα και σήμερα γεωλογικά ενεργός, κάτι το οποίο οφείλεται μάλλον στις παλιροϊκές δυνάμεις που ασκεί ο Κρόνος στο εσωτερικό του δορυφόρου του.